Ήταν απλή και δεν είχε πρόσκληση για να μπει. Οι φύλακες την σταματούσαν ήδη στην πόρτα, αλλά ο εκατομμυριούχος διευθύνων σύμβουλος την κοίταξε και είπε «Αυτή η όμορφη έχει VIP, αφήστε την να περάσει». Τι νομίζετε ότι θα συμβεί σε αυτή την ιστορία? Αφήστε το σχόλιο σας, εγγραφείτε στο κανάλι και πείτε μας από πού παρακολουθείτε. Υπόσχομαι, αυτή θα είναι η πιο συγκινητική ιστορία της ζωής σας. Η πλατεία Συντάγματος έβραζε κάτω από τον καυτό ήλιο της Αθήνας, ανάμεσα στο βιαστικό πλήθος που διέσχιζε το σταθμό της Κηφισίας. Η Ελένη Καρβούνη ξεχώριζε όχι για την εμφάνισή της, αλλά για την αποφασιστικότητα με την οποία έκοβε τη ροή των ανθρώπων. Στα 26 της χρόνια έφερε στο πρόσωπό της τα σημάδια κάποιου που γερνά από την ευθύνη και όχι από το χρόνο. Τα καστανά μαλλιά της, δεμένα σε έναν πρόχειρο κότσο, πλαισίωναν κουρασμένα μάτια που σπάνια έχαναν τη λάμψη της ελπίδας. «Ο καφές σας, κύριε. Συγγνώμη για την καθυστέρηση», είπε αφήνοντας το φλιτζάνι πάνω στο τραπέζι του ανυπόμονου πελάτη. Εργαζόταν εδώ και 3 χρόνια, στο καφέ Αθηναϊκό, ένα παραδοσιακό κατάστημα που συχνάζουν στελέχη επιχειρήσεων της περιοχής. Χαμογέλασε μηχανικά όπως όριζε το πρωτόκολλο, ενώ οι σκέψεις της περιπλανιόνταν στην άλλη πλευρά της πόλης. Το ρολόι έδειχνε 2:30. Σε λιγότερο από 2 ώρες θα έπρεπε να βρίσκεται στο Γενικό Νοσοκομείο Αθηνών για να παραλάβει τη Σοφία μετά από τη συνεδρία αιμοκάθαρσης. Το κινητό της δονήθηκε στην τσέπη της ποδιάς της. Το μήνυμα της φίλης της Λιδίας αναβόσβηνε στην οθόνη. «Τα κατάφερα. Θα σου εξηγήσω αργότερα». Η Ελένη δεν είχε χρόνο να αποκρυπτογραφήσει ενίγματα. Έβαλε το τηλέφωνο πίσω και προχώρησε στο επόμενο τραπέζι. Η βάρδια της θα τελείωνε στις 4 και υπολόγιζε νοερά το χρόνο που χρειαζόταν για να διασχίσει την πόλη με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Τις μέρες της αιμοκάθαρσης κάθε λεπτό ήταν πολύτιμο. «Ελένη, τηλέφωνο για σένα». Η φωνή της Ιωάννας, της διευθύντριας του καφέ, διέκοψε τους νοερούς υπολογισμούς της. «Είναι από το νοσοκομείο». Η καρδιά της Ελένης χτύπησε δυνατά. Τηλεφωνήματα εκτός ωραρίου ποτέ δεν έφερναν καλά νέα. Έτρεξε στο τηλέφωνο στο γραφείο στο πίσω μέρος με τρεμάμενα χέρια καθώς κρατούσε τη συσκευή. «Παρακαλώ». «Ναι, εγώ είμαι». Η φωνή από την άλλη πλευρά της γραμμής εξηγούσε ότι η Σοφία είχε παρουσιάσει πτώση πίεσης κατά τη διάρκεια της διαδικασίας. Τίποτα σοβαρό, διαβεβαίωναν, αλλά θα ήταν καλύτερα η Ελένη να φτάσει νωρίτερα. «Έρχομαι τώρα». Χωρίς δεύτερη σκέψη, η Ελένη έβγαλε την ποδιά της και την δίπλωσε προσεκτικά πάνω στον πάγκο. Η Ιωάννα παρακολουθούσε τη σκηνή με ένα μείγμα συμπόνιας και παρέτησης. «Θα χάσεις πάλι τη μέρα, κοπέλα μου». «Πρέπει να πάω, Ιωάννα». Η Σοφία... Το ξέρω». Η διευθύντρια αναστέναξε. «Πήγαινε, μετά θα μιλήσουμε για τις ώρες». Η Ελένη ήξερε τι σήμαινε αυτό. Άλλη μία περικοπή στον ήδη ανεπαρκή μισθό της. Αλλά ευχαρίστησε με μια γρήγορη αγκαλιά και έτρεξε προς την έξοδο. Στο γεμάτο μετρό σκεφτόταν τον λογαριασμό ρεύματος που είχε καθυστερήσει και το ενίκιο που θα έλυγε σε 3 μέρες. Οι οικονομίες λιγόστευαν κάθε μήνα, διαβρωμένες από τα έξοδα για φάρμακα και μετακινήσεις προς το νοσοκομείο. Η δουλειά της ως σερβιτόρα κάλυπτε μόνο τα βασικά και τα ιδιαίτερα μαθήματα που έδινε στη γειτονιά του Περιστερίου με τα βίας συμπλήρωναν το εισόδημά της. Όταν έφτασε στο νοσοκομείο, η Σοφία καθόταν στην αίθουσα αναμονής, πιο χλωμή από το συνηθισμένο, αλλά με ένα έτοιμο χαμόγελο για να την υποδεχτεί. Στα 16 της χρόνια, η έφηβη διατηρούσε μια δύναμη πνεύματος που ερχόταν σε αντίθεση με την ευθραυστότητα του σώματός της. «Ήρθες τρέχοντας. Είσαι όλοι ιδρωμένοι», παρατήρησε η Σοφία, διορθώνοντας την ξεθοριασμένη φράντζα που επέμενε να πέφτει στα μάτια της. «Ήρθα με το Μόουντ Ελένη υπερηχητική», αστιεύτηκε, προσπαθώντας να κανονικοποιήσει την κατάσταση. «Πώς είσαι?» «Καλύτερα από τη φάτσα σου». Η Σοφία γέλασε, αλλά ο ήχος διακόπηκε από έναν ξηροβίχα. Ήταν μόνο ένα τρομαγματάκι, δεν χρειαζόταν να φύγεις τρέχοντας από τη δουλειά. Η Ελένη άγγιξε το μέτωπο της νεαρής. «Είσαι παγωμένη. Είναι ο κλιματισμός εδώ, πάμε σπίτι». Το διαμέρισμα όπου ζούσαν βρισκόταν στο Περιστέρι, βορειοδυτική περιοχή της Αθήνας. Ένα απλό συγκρότημα κατοικιών με 2 μικροσκοπικά υπνοδωμάτια,
ένα σαλονοκουζίνα και ένα μπάνιο. Ό,τι έλειπε σε χώρο η Ελένη το αντιστάθμιζε με φροντίδα. Η τύχη, βαμμένη με ένα απαλό κίτρινο, εμφάνιζαν φωτογραφίες και σχέδια που είχε κάνει η Σοφία με την πάροδο των ετών. Στο αυτοσχέδιο ράφι από κυβότια, μεταχειρισμένα, βιβλία μοιράζονταν το χώρο με τα φάρμακα, οργανωμένα με σχολαστικότητα. Όταν έφτασαν, η Ελένη βοήθησε τη Σοφία να βολευτεί στον ξεθοριασμένο καναπέ που κυριαρχούσε στο μικρό σαλόνι. «Έφαγες τίποτα εκεί στο νοσοκομείο?» «Το ίδιο χάλι όπως πάντα», απάντησε η Σοφία, κάνοντας γκριμάτσα. «Νομίζω ότι μπερδεύουν το φαγητό με την τιμωρία». Η Ελένη χαμογέλασε, ήδη συνηθισμένη στο οξύ χιούμορ της έφηβης. «Θα φτιάξω εκείνη τη σούπα που σου αρέσει». Ενώ ετοίμαζε το γεύμα, το κινητό της χτύπησε ξανά. Ήταν η Λιδία, η καλύτερη της φίλη από τα χρόνια του δημόσιου σχολείου. «Ελένη, δεν μπορώ να πιστέψω ότι δεν απάντησες στο μήνυμά μου. Έχω τα καλύτερα νέα του κόσμου. Συγγνώμη, Λιδία, η Σοφία είχε ένα πρόβλημα στην αιμοκάθαρση και είναι καλά». Ο τόνος της Λιδίας άλλαξε αμέσως σε ανησυχία. «Ναι, ήταν απλώς ένα τρόμαγμα, αλλά έπρεπε να φύγω νωρίτερα από το καφέ. Άλλη μια μέρα με μισό μισθό. Γι' αυτό ακριβώς θέλω να σου μιλήσω». Η ενθουσιασμός επέστρεψε στη φωνή της Λιδίας. «Βρήκα κάτι που μπορεί να αλλάξει τα πάντα για εσάς». Η Ελένη ανακάτευε τη σούπα με μια ξύλινη κουτάλα, ισορροπώντας το τηλέφωνο ανάμεσα στον ώμο και το πρόσωπό της. «Τι πράγμα?» «Μια πρόσκληση για το φιλανθρωπικό χορό του ομίλου Μαυρόπουλου». Η σιωπή της Ελένης έκανε τη Λιδία να συνεχίσει βιαστικά. «Σοβαρά μιλάω, εργάζομαι στην εταιρεία εκδηλώσεων που οργανώνει τα πάντα. Το θέμα είναι υγεία για όλους και θα ανακοινώσουν επενδύσεις εκατομμυρίων σε θεραπείες νεφρών. Ελένη, μιλάμε για τον όμιλο Μαυρόπουλου, τη μεγαλύτερη εταιρεία της χώρας. Θα είναι γεμάτο με γιατρούς, διευθυντές νοσοκομείων, άτομα που μπορούν να βοηθήσουν τη Σοφία να πάρει το μόσχευμα». Η Ελένη έκλεισε τη φωτιά και κάθισε στην καρέκλα της κουζίνας. «Λιδία, ξέχασες ποια είμαι. Μία σερβιτόρα χωρίς όνομα, χωρίς επαφές, χωρίς τίποτα που να ενδιαφέρει αυτούς τους ανθρώπους. Είναι μια ευκαιρία, Ελένη. Μια ευκαιρία να κάνεις επαφές. Δεν χρειάζεται να πεις ότι είσαι σερβιτόρα. Πες ότι είσαι κοινωνική εκπαιδευτικός, που είσαι επίσης. Την άλλη εβδομάδα στο Μέγαρο των Κέντρων. Θα βάλω το όνομά σου στη λίστα. Δεν δέχομαι όχι για απάντηση». Αφού έκλεισε, η Ελένη παρέμεινε ακίνητη, η σκέψη της να περιστρέφεται σαν καρουζέλ. Ένας φιλανθρωπικός χορός, επιφανείς άνθρωποι, ίσως μια ευκαιρία για τη Σοφία. Ποιος ήταν? Η φωνή της έφηβης την επανέφερε στην πραγματικότητα. Η Λιδία, τρελή όπως πάντα. Τι ήθελε αυτή τη φορά, να σε σύρει σε κάποιο κλαμπ? Η Ελένη σέρβιρε τη σούπα σε ένα μπολ και την έφερε στη Σοφία. Όχι, ακριβώς κλαμπ. Ένας φιλανθρωπικός χορός. Τα μάτια της Σοφίας φωτίστηκαν, σαν την σταχτοπούτα, με μακρύ φόρεμα και όλα. «Ναι, μόνο που δεν έχει πρίγκιπα και νερά νονά». Η Ελένη χαμογέλασε, περνώντας το χέρι της μέσα από τα μαλλιά της νεαρής. «Και σίγουρα όχι μακρύ φόρεμα, γιατί δεν έχω λεφτά γι' αυτό». «Εγώ έχω ένα φόρεμα». Η Σοφία ανασηκώθηκε στον καναπέ ξαφνικά ζωηρή. «Θυμάσαι εκείνο το μπλε που μου έδωσε η μαμά της Καμίλα για την αποφοίτηση? Ποτέ δεν το φόρεσα γιατί ήταν πολύ μεγάλο, αλλά σε σένα πρέπει να είναι τέλειο». Η Ελένη κούνησε το κεφάλι της. «Σοφία, νομίζεις πραγματικά ότι θα χωθώ σε έναν χορό γεμάτο πλούσιους και σημαντικούς ανθρώπους? Για ποιο λόγο?» Η έφηβη έπιασε το χέρι της Ελένης με εκπληκτική δύναμη. «Για μένα, για μας. Αν είναι για θεραπείες νεφρών, ίσως μπορέσεις να μιλήσεις με κάποιον για την περίπτωσή μου. Για τη λίστα μεταμόσχευσης, Σοφία. Σε παρακαλώ, Ελένη. Πάντα λες ότι πρέπει να δημιουργούμε ευκαιρίες, όχι να περιμένουμε να χτυπήσουν την πόρτα μας. Αυτή χτυπάει. Άνοιξέ την». Εκείνο το βράδυ, ενώ η Σοφία κοιμόταν, η Ελένη βρήκε το σκούρο μπλε φόρεμα στο βάθος της ντουλάπας. Ήταν απλό, αλλά κομψό. Ήταν λίγο τσαλακωμένο, μετά από τόσο καιρό αποθηκευμένο, αλλά τίποτα που ένα ζεστό σίδερο δεν θα διόρθωνε. Το δοκίμασε μπροστά στον μικρό καθρέφτη του δωματίου, εκπλήσοντας τον εαυτό της με το τέλειο τέριασμα. Ίσως, μόνο ίσως, η Σοφία να είχε δίκιο. Ίσως αυτή να ήταν η ευκαιρία που περίμεναν τόσο καιρό. Αυτό που δεν γνώριζε η Ελένη ήταν ότι εκείνος ο χορός όχι μόνο θα άλλαζε το πεπρωμένο της Σοφίας, αλλά θα ξαναέγραφε εντελώς τη δική της ιστορία.
Το μέγαρο των Κέδρων, παλιά έπαυλη της οικογένειας Μαρκόπουλου, που είχε μετατραπεί σε κέντρο εκδηλώσεων, ήταν αγνώριστο εκείνο το βράδυ. Χρυσά φώτα έλουζαν τις νεοκλασικές κολόνες, ενώ συνθέσεις από λευκές ορχιδέες διακοσμούσαν κάθε γωνιά της κεντρικής αίθουσας. Πολυτελή αυτοκίνητα παρέλαβναν στην είσοδο, αφήνοντας την αθηναϊκή ελίτ στο κόκκινο χαλί που εκτινόταν μέχρι την πόρτα. Η Ελένη παρατηρούσε τα πάντα από το λεωφορείο που την άφησε 2 τετράγωνα πιο μακριά. Τα μαύρα της παπούτσια, τα μόνα με τακούνι που διέθετε, την έκαναν ήδη να μετανιώνει για την απόφασή της. Ήταν φθαρμένα στις άκρες και το τακούνι κουνιόταν ελαφρώς, αλλά ήταν η μόνη επιλογή της. Το μπλε φόρεμα της Σοφίας, αφού σιδερώθηκε προσεκτικά, είχε ανακτήσει την κομψότητά του, αν και οποιοδήποτε προσεκτικό βλέμμα θα μπορούσε να παρατηρήσει ότι δεν ήταν καινούριο. «Είναι απλώς ένας χορός», μουρμούρισε στον εαυτό της προσποιούμενη αυτοπεποίθηση. «Χρειάζομαι μόνο να μιλήσω με τους σωστούς ανθρώπους». Τα λόγια της Σοφίας αντιχούσαν στο μυαλό της. «Είσαι το πιο θαραλέο άτομο που ξέρω. Αν κάποιος μπορεί να τα καταφέρει, είσαι εσύ». Με την πρόσκληση ασφαλή στη μικρή τσάντα που της είχαν δανείσει, η Ελένη περπάτησε προς την είσοδο του μεγάρου. Καθώς πλησίαζε, η ανασφάλεια μεγάλωνε. Άντρες με άψογα, σμόκιν και γυναίκες με φορέματα διάσημων σχεδιαστών συζητούσαν ζωηρά, επιδεικνύοντας κοσμήματα που πιθανότατα κόστιζαν περισσότερο από όσα η ίδια κατήχε συνολικά. «Την πρόσκλησή σας, παρακαλώ», ζήτησε μια υποδοχή με βαριεστημένη έκφραση, απλώνοντας το γαντοφορεμένο χέρι της. Η Ελένη παρέδωσε το φάκελο που είχε εξασφαλίσει η Λιδία. Η γυναίκα εξέτασε την πρόσκληση με υψωμένο φρύδι, γυρνώντας την προς το φως σαν να επαλήθευε ένα πλαστό χαρτονόμισμα. «Αυτό δεν φαίνεται να είναι σε τάξη», δήλωσε με φωνή αρκετά δυνατή, ώστε να τραβήξει την προσοχή των κοντινών καλεσμένων. «Από πού πήρατε αυτό?» Το πρόσωπο της Ελένης κοκκίνησε αμέσως. «Η φίλη μου εργάζεται στην εταιρεία εκδηλώσεων. Έβαλε το όνομά μου στη λίστα. Όνομα Ελένη Καρβούνη». Η υποδοχή έτρεξε το δάχτυλό της στη λίστα στο τάμπλετ της με όλο και πιο σκεπτική έκφραση. «Δεν υπάρχει καμία Ελένη Καρβούνη». Μερικοί άνθρωποι παρατηρούσαν τώρα τη σκηνή. Η Ελένη ένιωσε το στομάχι της να βουλιάζει όταν παρατήρησε περίεργα βλέμματα και χλευαστικά χαμόγελα. «Πρέπει να υπάρχει κάποιο λάθος», επέμεινε με τη φωνή της να χαμηλώνει ακούσια. Η Λιδία Παπαδοπούλου από την εκδηλώσεις Premier εγγυήθηκε ότι η εκδηλώσεις Premier παρέχει μόνο το catering, την έκοψε η υποδοχή. Δεν έχουν την εξουσιοδότηση να προσθέτουν ονόματα στη λίστα προσκεκλημένων. Ένας ψίθυρος άρχισε να σχηματίζεται. Μια γυναίκα με χρυσό φόρεμα σχολίασε με ακουστή φωνή. «Πρέπει να είναι μία από αυτές που προσπαθούν να τρυπώσουν για να φάνε τζάμπα». Διακριτικά γέλια ακολούθησαν το σχόλιο. «Θα χρειαστεί να αποχωρήσετε», συνέχισε η υποδοχή, με 2 φύλακες να πλησιάζουν τώρα. «Αλλιώς θα συνοδευτείτε έξω». Τα πόδια της Ελένης φαίνονταν κολλημένα στο έδαφος. Η ταπείνωση ήταν πλήρης. Κινητά τηλέφωνα έδειχναν προς την κατεύθυνσή της, καταγράφοντας «τη στιγμή». Ήταν σαν όλοι οι φόβοι της να υλοποιούνταν με μιας ο φόβος ότι δεν ανήκει, ότι απορρίπτεται, ότι απογοητεύει τη Σοφία. Τι συμβαίνει εδώ? Βαριά και επιβλητική φωνή έκοψε τον αυξανόμενο ψίθυρο. Οι καλεσμένοι απομακρύνθηκαν σαν θάλασσα που ανοίγει, αποκαλύπτοντας έναν ψηλό άνδρα με δυνατά χαρακτηριστικά και μαύρα μαλλιά προσεκτικά χτενισμένα. Φορούσε ένα σμόκιν που φαινόταν να έχει ραφτεί πάνω στο σώμα του και το βλέμμα του ενός βαθύ καστανού καρφώθηκε πρώτα στην αμήχανη υποδοχή και μετά στην Ελένη. «Κύριε Μαυρόπουλε», τράβλησε η υποδοχή. Αυτή η κοπέλα προσπάθησε να μπει με μια πρόσκληση που φαίνεται να είναι πλαστή. Ο Αλέξανδρος Μαυρόπουλος, πρόεδρος του ομίλου Μαυρόπουλου και οικοδεσπότης της βραδιάς, μελέτησε την Ελένη για μια στιγμή που φάνηκε αιωνιότητα. Τα μάτια του, αναλυτικά σαν επιστήμονα που εξετάζει ένα σπάνιο δείγμα, διέτρεξαν το κοκκινισμένο πρόσωπο της νεαρής. «Εσύ», άρχισε, μια ρητίδα συγκέντρωσης να σχηματίζεται ανάμεσα στα φρύδια του. «Εσύ δεν δουλεύεις στο καφέ Αθηναϊκό». Η Ελένη ένιωσε το έδαφος να εξαφανίζεται κάτω από τα πόδια της. Πώς μπορούσε ο Αλέξανδρος Μαυρόπουλος να την γνωρίζει? Ναι,
απάντησε με φωνή σχεδόν ανεπαίσθητη. Μία λάμψη αναγνώρισης φώτισε το βλέμμα του επιχειρηματία. «Εσύ έσωσες τον γιο μου πριν από 2 χρόνια. Μια αλλεργική αντίδραση σε φιστίκια». Η μνήμη επέστρεψε σαν αστραπή. Ένα μικρό αγόρι, το πρόσωπό του να πρίζεται γρήγορα, δυσκολία στην αναπνοή. Η Ελένη είχε παρατηρήσει τα συμπτώματα όταν σέρβιρε το διπλανό τραπέζι. Ο πατέρας σε πανικό, χωρίς να ξέρει τι να κάνει. Εκείνη, ενεργώντας ενστικτωδώς, χορηγώντας την ένεση αδρεναλίνης που ο πατέρας κουβαλούσε, αλλά ήταν πολύ νευρικός για να χρησιμοποιήσει «Σωστά, το θυμάμαι», είπε, έκπληκτη που εκείνος το θυμόταν. Ο Αλέξανδρος Μαυρόπουλος άπλωσε το χέρι του. «Αυτή η κυρία είναι προσωπική μου καλεσμένη. Παρακαλώ, ετοιμάστε αμέσως μια κάρτα VIP». Η υποδοχή χλώμιασε. «Μάλιστα, κύριε, αμέσως». Οι ψίθυροι άλλαξαν αμέσως τόνο. Οι ίδιοι άνθρωποι που δευτερόλεπτα πριν χλέβαζαν, τώρα προσπαθούσαν να αποκρυπτογραφήσουν ποια ήταν αυτή η μυστηριώδης γυναίκα που άξιζε ιδιαίτερης προσοχής από τον ισχυρό Αλέξανδρο Μαυρόπουλο. «Ζητώ συγγνώμη για την αναστάτωση», είπε εκείνος, τυπικός αλλά ευγενικός, οδηγώντας την μέσα με ένα χέρι ελαφρά ακουμπισμένο στην πλάτη της. «Δεν γνωρίζουν όλοι οι υπάλληλοι μου να αναγνωρίζουν άτομα αξίας όταν τα βλέπουν». Η κεντρική αίθουσα έκοβε την ανάσα. Ένας μνημιώδης, πολυέλαιος από κρίσταλα κρεμόταν από τον θολωτό θόλο, αντανακλώντας φώτα που χόρευαν στους τοίχους. Μια ορχήστρα ζωντανά έπαιζε μια απαλή εκδοχή του Τζομπίμ, ενώ σερβιτόροι κυκλοφορούσαν με δίσκους, με καναπέ και ποτήρια σαμπάνιας. Η Ελένη ένιωσε σαν να είχε μεταφερθεί σε έναν άλλο κόσμο, έναν στον οποίο σαφώς δεν ανήκε. «Δεν χρειάζεται να το κάνετε αυτό», είπε όταν ήταν μακριά από περίεργα αυτιά. «Ευχαριστώ για την ευγένεια, αλλά δεν θέλω να προκαλέσω αμηχανία». Ο Αλέξανδρος την κοίταξε με ειλικρινή έκπληξη. «Αμηχανία. Εσύ έσωσες τη ζωή του γιού μου. Εγώ είμαι αυτός που θα έπρεπε να ευχαριστώ που δεν είχα ποτέ την κατάλληλη ευκαιρία να ανταποδώσω. Ήταν τόσο καιρό, πριν δεν φανταζόμουν ότι θα το θυμόσασταν. Ένας πατέρας δεν ξεχνά ποτέ αυτόν που σώζει το παιδί του». Έκανε μια παύση, μελετώντας την ξανά. «Αλλά ομολογώ ότι είμαι περίεργος. Τι φέρνει μια σερβιτόρα από το καφέ Αθηναϊκό στον φιλανθρωπικό χορό του ομίλου Μαυρόπουλου?» Η Ελένη δίστασε. Θα έπρεπε να του πει για τη Σοφία, για τον καθημερινό αγώνα, την αιμοκάθαρση, την αγωνιώδη αναμονή για μεταμόσχευση. Κάτι στο βλέμμα του Αλέξανδρου την ενθάρρυνε. «Η αδερφή μου», άρχισε επιλέγοντας την απλοποιημένη εκδοχή. «Η Σοφία έχει χρόνια νεφρική ανεπάρκεια. Όταν έμαθα ότι το θέμα του χορού ήταν υγεία για όλους και ότι θα υπήρχαν ανακοινώσεις για επενδύσεις σε νεφρικές θεραπείες, σκέφτηκα ότι ίσως να μπορούσα να κάνω κάποια επαφή που θα βοηθούσε». Η έκφραση του Αλέξανδρου μαλάκωσε. «Καταλαβαίνω. Και ήρθες μόνη σου, αποφασισμένη να βρεις βοήθεια για την αδερφή σου. Ακούγεται τρελό, έτσι δεν είναι, αλλά για τη Σοφία θα έκανα τα πάντα». Πριν ο Αλέξανδρος προλάβει να απαντήσει, διακόπηκαν από έναν άνδρα μέσης ηλικίας με ένα διακριτικό της οργάνωσης της εκδήλωσης. «Κύριε Μαυρόπουλε, είναι σχεδόν ώρα για την ομιλία σας». «Ευχαριστώ, Κώστα. Θα είμαι εκεί σε λίγο», στράφηκε προς την Ελένη. «Πρέπει να εκπληρώσω τις υποχρεώσεις μου ως οικοδεσπότης, αλλά θα ήθελα πολύ να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας. Θα μου κάνατε αυτή την τιμή». Η Ελένη έγνεψε καταφατικά, ακόμα ζαλισμένη από την ανατροπή των γεγονότων. Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε, ένα χαμόγελο που δεν φαινόταν προβαρισμένο όπως τα άλλα που μοίραζε στους καλεσμένους. «Κώστα, αυτή είναι η κυρία Ελένη Καρβούνη. Παρακαλώ, εξασφαλίστε ότι έχει ό,τι χρειάζεται. Είναι ιδιαίτερη καλεσμένη μου». Με αυτό απομακρύνθηκε προς τη σκηνή. Η Ελένη παρατήρησε, καθώς ο Αλέξανδρος χαιρετούσε σημαντικά πρόσωπα στο δρόμο του, μεταμορφωνόμενος στον χαρισματικό επιχειρηματία που φιγουράριζε στα εξώφυλλα επιχειρηματικών περιοδικών. «Κυρία Καρβούνη», η φωνή του Κώστα την επανέφερε, «μπορώ να σας συνοδεύσω στο κεντρικό τραπέζι. Ο κύριος Μαυρόπουλος ζήτησε να τοποθετηθείτε μαζί με τους τιμόμενους καλεσμένους. Το κεντρικό τραπέζι, όπου θα κάθονταν υπουργοί, επιχειρηματίες, διάσημοι γιατροί». Η Ελένη κοίταξε τα φθαρμένα, τις παπούτσια και το δανεικό φόρεμα. «Δεν νομίζω ότι είναι καλή ιδέα. Επιμένω, εντολές του κυρίου Μαυρόπουλου».
Διστακτικά η Ελένη τον ακολούθησε μέχρι το στρογγυλό τραπέζι που ήταν στρατηγικά τοποθετημένο μπροστά από τη σκηνή. Οι άλλοι καταλαμβάνοντες την παρατήρησαν με κακώς κρυμμένη περιέργεια καθώς καθόταν στην καρέκλα που υπέδειξε ο Κώστας. Μία κομψή γυναίκα στα αριστερά της, με γκρίζα μαλλιά άψογα χτενισμένα, έσκυψε προς το μέρος της «Πρέπει να είστε πολύ ξεχωριστοί για να λάβετε μεταχείριση VIP από τον Αλέξανδρο Μαυρόπουλο. Σπάνια τον βλέπω τόσο προσεκτικό. Είμαι η δροπητούς Ελισάβετ Μαυρογένους, Διευθύντρια του Εθνικού Ινστιτούτου Νεφρολογίας». Η καρδιά της Ελένης επιτάχυνε. Η Διευθύντρια του Εθνικού Ινστιτούτου Νεφρολογίας, ακριβώς το είδος του ατόμου που ήλπιζε να γνωρίσει. Ελένη Καρβούνη συστήθηκε απλώνοντας το χέρι της. «Είναι τιμή μου, γιατρέ. Στην πραγματικότητα ήρθα σήμερα ειδικά για να...» Τα φώτα χαμήλωσαν, διακόπτοντας τη συζήτηση. Ένας προβολέας φώτισε τη σκηνή, όπου ο Αλέξανδρος Μαυρόπουλος έπαιρνε θέση πίσω από το βήμα. Η σιωπή κυρίευσε την αίθουσα. «Κυρίες και κύριοι», άρχισε η ενισχυμένη φωνή του γεμίζοντας κάθε γωνιά, «καλωσορίσατε στον ετήσιο φιλανθρωπικό χορό του ομίλου Μαυρόπουλου. Απόψε γιορτάζουμε όχι μόνο την επιτυχία των επιχειρήσεών μας, αλλά κυρίως τη δέσμευσή μας για το μέλλον της υγείας στην Ελλάδα». Καθώς η ομιλία συνεχιζόταν, η Ελένη δεν μπορούσε να αποσπάσει το βλέμμα της. Υπήρχε κάτι μαγνητικό στην παρουσία του Αλέξανδρου, κάτι που υπερέβαινε τον πλούτο και τη δύναμη. Ήταν ο τρόπος που μιλούσε για την κοινωνική ευθύνη, σαν να πίστευε πραγματικά σε κάθε λέξη. «Φέτος», συνέχισε, «έχω τη χαρά να ανακοινώσω ότι ο Όμιλος Μαυρόπουλος θα επενδύσει 100 εκατομμύρια ευρώ στην ανάπτυξη ενός νέου κέντρου νεφρικής θεραπείας, με τεχνολογία εχμής και εγγυημένη πρόσβαση για ασθενείς του Εθνικού Συστήματος Υγείας». Ενθουσιώδη χειροκροτήματα αντίχησαν στην αίθουσα. Η Ελένη ένιωσε δάκρυα να σχηματίζονται. 100 εκατομμύρια για νεφρικές θεραπείες. Ίσως, μόνο ίσως, η Σοφία να είχε μια ευκαιρία. «Αλλά δεν είμαστε εδώ μόνο για να ανακοινώσουμε επενδύσεις», συνέχισε ο Αλέξανδρος, το βλέμμα του στιγμιαία συναντώντας το δικό της. «Είμαστε εδώ για να αναγνωρίσουμε ότι κάθε ζωή έχει σημασία, ότι μερικές φορές ο αληθινός ηρωισμός βρίσκεται στις απλές χειρονομίες, στους συνηθισμένους ανθρώπους που κάνουν το εξαιρετικό χωρίς να περιμένουν αναγνώριση». Η Ελένη είχε την παράξενη αίσθηση ότι μιλούσε απευθείας σε εκείνη. Σαν σε εκείνη την αίθουσα, γεμάτη με ισχυρούς και επιφανείς ανθρώπους, εκείνη η σερβιτόρα με τα αφθαρμένα παπούτσια και το δανεικό φόρεμα, να ήταν κατά κάποιο τρόπο σημαντική. Η βραδιά που ξεκίνησε με ταπείνωση, τώρα μεταμορφωνόταν σε κάτι εντελώς διαφορετικό, κάτι που χωρίς η Ελένη να μπορεί να φανταστεί, θα άλλαζε για πάντα την πορεία της ζωής της και της Σοφίας. Οι μέρες που ακολούθησαν τον χορό κύλησαν με τη συνηθισμένη κανονικότητα για την Ελένη. Το ξυπνητήρι να χτυπάει στις 5 το πρωί, το γεμάτο λεωφορείο μέχρι το καφέ αθηναϊκό, οι βιαστικοί πελάτες που απαιτούν αποτελεσματικότητα, οι λογαριασμοί προς πληρωμή. Ήταν σαν η νύχτα στο μέγαρο των Κέδρων να ήταν απλώς ένα όνειρο υπερβολικά περίπλοκο. «Είσαι διαφορετική», παρατήρησε η Ιωάννα, ενώ η Ελένη καθάριζε ένα τραπέζι. «Από εκείνο τον χορό φαίνεται ότι έχεις το μυαλό σου αλλού». Η Ελένη χαμογέλασε, κρατώντας για τον εαυτό της την ανάμνηση της σύντομης στιγμής που είχε μιλήσει με τη δοχετές Ελισάβετ Μαυρογένους. Η γιατρός της είχε δώσει την προσωπική της κάρτα και υποσχέθηκε να αναλύσει την περίπτωση της Σοφίας με προτεραιότητα. Ήταν μια μικρή νίκη, αλλά η Ελένη είχε μάθει να εκτιμά κάθε βήμα. «Απλώς σκέφτομαι τη Σοφία», απάντησε, αποφεύγοντας να μπει σε λεπτομέρειες. Όσο λιγότερα έλεγε για τον χορό, τόσο λιγότερα θα έπρεπε να εξηγήσει για τον Αλέξανδρο Μαυρόπουλο και την παράξενη συνάντηση που φαινόταν να ανήκει σε άλλη πραγματικότητα. Το καμπανάκι της πόρτας του καφέ χτύπησε, αναγγέλλοντας την άφιξη ενός ακόμα πελάτη. Η Ελένη, με την πλάτη γυρισμένη, συνέχισε να τακτοποιεί τους φακελάκους ζάχαρης. «Καλημέρα, τραπέζι για έναν παρακαλώ». Η βαριά και διακριτική φωνή έκανε την Ελένη να παγώσει. Γνώριζε αυτό το ηχόχρωμα, αυτή την τυπική καδένσα. Γύρισε αργά δύσπιστη. Ο Αλέξανδρος Μαυρόπουλος στεκόταν στην είσοδο του καφέ, φορώντας ένα σκούρο μπλε κοστούμι που έμοιαζε να έχει μοντελοποιηθεί αποκλειστικά για εκείνον. Χωρίς τα φώτα του χορού, στο φως της ημέρας, φαινόταν ακόμα πιο επιβλητικός.
Τα μαύρα μαλλιά, χτενισμένα με ακρίβεια, αντίθεταν με το μαυρισμένο δέρμα του. Τα μάτια, εκείνα τα ίδια διεισδυτικά μάτια, βρήκαν αμέσως τα δικά της. «Κυρία Καρβούνη», χαιρέτησε με ένα ελαφρύ νεύμα του κεφαλιού, «τι ωραία που σας συναντώ». Ολόκληρο το καφέ φαινόταν να έχει μπει σε μια παράξενη σιωπή. Οι συνηθισμένοι πελάτες, στελέχοι κοντινών εταιριών, φοιτητές του Πανεπιστημίου Αθηνών, υπάλληλοι των γραφείων της περιοχής, όλοι αναγνώριζαν τον άνδρα του οποίου η φωτογραφία συχνά κοσμούσε εξώφυλλα περιοδικών και εφημερίδων. Η Ιωάννα έδωσε μια διακριτική αγωνιά στην Ελένη. «Γνωρίζεις τον Αλέξανδρο Μαυρόπουλο?» Πριν προλάβει να απαντήσει, ο ίδιος ο Αλέξανδρος πλησίασε. «Η Ελένη και εγώ γνωριστήκαμε στον φιλανθρωπικό χορό της περασμένης εβδομάδας. Στην πραγματικότητα ήταν η τιμόμενη καλεσμένη μου». Η Ιωάννα γούρλωσε τα μάτια, κοιτάζοντας από τον έναν στον άλλο. Η Ελένη δεν ανέφερε ποτέ κάτι τέτοιο. «Λοιπόν, καλωσορίσατε στο καφέ Αθηναϊκό, κύριε Μαυρόπουλε. Έχουμε ένα εξαιρετικό τραπέζι δίπλα στο παράθυρο». «Ευχαριστώ», απάντησε εκείνος, «αλλά θα ήθελα η Ελένη να με εξυπηρετήσει, αν είναι δυνατόν». Όλα τα κεφάλια στράφηκαν προς εκείνη. Η Ελένη ένιωσε το πρόσωπό της να καίει. «Βεβαίως», κατάφερε να πει, παίρνοντας το μπλοκ παραγγελιών. «Από εδώ, κύριε». Τον οδήγησε στο τραπέζι δίπλα στο παράθυρο, προσπαθώντας να αγνοήσει τα περίεργα βλέμματα που τους ακολουθούσαν. Ο Αλέξανδρος κάθισε με τη φυσική κομψότητα κάποιου που είναι συνηθισμένος να παρατηρείται. «Δεν περίμενα να σας δω εδώ», είπε, προσπαθώντας να κρατήσει σταθερή τη φωνή της. «Το καφέ δεν φαίνεται στο στυλ σας». Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε, ένα διακριτικό χαμόγελο που μαλάκωνε το αυστηρό πρόσωπό του. «Και ποιο θα ήταν το στυλ μου, κατά τη γνώμη σας?» Η Ελένη δάγκωσε το χείλος της, μετανιώνοντας για το σχόλιο. «Συγγνώμη, δεν ήθελα να υποθέσω. Μην απολογίστε. Έχετε δίκιο, δεν συχνάζω σε καφέ. Αλλά σήμερα έχω έναν συγκεκριμένο λόγο». Έκανε μια παύση μελετώντας την. «Ήρθα να μιλήσω με εσάς». Η καρδιά της Ελένης επιτάχυνε. «Με εμένα?» «Ναι». Μετά τον χορό δεν μπορούσα να σταματήσω να σκέφτομαι τη σύντομη συνάντησή μας και πώς δεν είχα ποτέ την κατάλληλη ευκαιρία να σας ευχαριστήσω για αυτό που κάνατε για τον γιο μου. Δεν ήταν τίποτα το ιδιαίτερο», προσπάθησε να ελαχιστοποιήσει. «Οποιοσδήποτε θα έκανε το ίδιο». «Όχι, Ελένη. Όχι ο οποιοσδήποτε». Η σοβαρότητα στη φωνή του την εξέπληξε. Αρκετοί άνθρωποι παρακολούθησαν την αλλεργική κρίση του Λέοντα εκείνη την ημέρα. Πελάτες, σερβιτόροι, ακόμα και ένας γιατρός που καθόταν σε άλλο τραπέζι. Αλλά ήσασταν εσείς που δράσατε όταν όλοι φαινόντουσαν παραλυμμένοι, συμπεριλαμβανομένου εμού. Η Ελένη θυμόταν εκείνη την ημέρα με σαφήνεια. Το αγόρι είχε αρχίσει να παρουσιάζει συμπτώματα αμέσως μετά την κατανάλωση ενός γλυκού. Ο πατέρας, σε πανικό, δεν μπορούσε να βρει την ένεση αδρεναλίνης στην τσάντα. Η Ελένη, που εξυπηρετούσε ένα κοντινό τραπέζι, αναγνώρισε τα σημάδια. Είχε μελετήσει τις πρώτες βοήθειες εξαιτίας της Σοφίας. Χωρίς δισταγμό βοήθησε στον εντοπισμό του φαρμάκου και καθοδήγησε τον πατέρα για το πώς να το χορηγήσει, καθησυχάζοντας το παιδί καθ' όλη τη διάρκεια της διαδικασίας. «Χαίρομαι που όλα πήγαν καλά», είπε απλά. «Πώς είναι ο γιος σας?» «Ο Λέων είναι καλά. Είναι 5 ετών τώρα και παραμένει αλλεργικός, αλλά έχουμε μάθει να είμαστε πιο προσεκτικοί». Ο Αλέξανδρος έκανε μια παύση, κοιτάζοντας σύντομα έξω από το παράθυρο πριν στραφεί ξανά προς το μέρος της. «Στην πραγματικότητα, ο Λέων είναι ο κύριος λόγος της επίσκεψής μου». Η Ελένη συνοφριώθηκε μπερδεμένη. «Από τότε που η μητέρα του μας άφησε πριν από 2 χρόνια, δυσκολεύομαι να βρω κάποιον κατάλληλο για να τον φροντίζει. Οι νταντάδες σπάνια αντέχουν περισσότερο από μερικούς μήνες. Ο Λέων είναι έντονος, υπερβολικά έξυπνος για το καλό του, σύμφωνα με την ψυχολόγο». «Λυπάμαι», είπε η Ελένη χωρίς να καταλαβαίνει που ήθελε να καταλήξει. «Στον χορό αναφέρατε την αδερφή σας. Μιλήσατε για αυτήν με τόση τρυφερότητα, τόση αφοσίωση». Ο Αλέξανδρος έγειρε ελαφρώς. «Ελένη, αναζητώ κάποιον για να είναι φροντίστρια του Λέοντα. Κάποιον που καταλαβαίνει τα ιδιαίτερα παιδιά, που ξέρει να χειρίζεται καταστάσεις έκτακτης ανάγκης, που έχει υπομονή και ενσυναίσθηση. Σκέφτηκα εσάς». Η πρόταση έπιασε την Ελένη εντελώς απροετοίμαστη. «Εμένα, αλλά δεν έχω εκπαίδευση στην παιδική αγωγή. Είμαι απλώς μια
Εξαιρετική γυναίκα που έσωσε τον γιο μου και που αφιερώνει τη ζωή της στη φροντίδα της άρρωστης αδερφής της. Για μένα αυτό αξίζει περισσότερο από οποιοδήποτε δίπλωμα. Ο Αλέξανδρος έβγαλε έναν φάκελο από την εσωτερική τσέπη του σακακιού του. Αυτό είναι ένα προκαταρκτικό συμβόλαιο. Ο μισθός είναι πενταπλάσιος από αυτό που κερδίζετε εδώ, με πλήρες πρόγραμμα υγειονομικής περίθαλψης που μπορεί να συμπεριλάβει την αδερφή σας ως εξαρτώμενο μέλος. Η Ελένη ένιωσε το έδαφος να εξαφανίζεται κάτω από τα πόδια της. Πρόγραμμα υγείας για τη Σοφία. Ένας μισθός που θα έλυνε όλα τα οικονομικά προβλήματα. Φαινόταν πολύ καλό για να είναι αληθινό. «Πρέπει να σκεφτώ τη Σοφία», είπε, περισσότερο στον εαυτό της παρά σε εκείνον. «Δεν μπορώ απλά να...» «Καταλαβαίνω την ανησυχία σας. Γι' αυτό το συμβόλαιο προβλέπει ευέλικτα ωράρια που θα σας επιτρέψουν να συνοδεύετε την αδερφή σας στις συνεδρίες και θεραπείες. Επιπλέον μένουμε κοντά στο νοσοκομείο υγεία, όπου έχουμε πλήρη ασφαλιστική κάλυψη. Η αδερφή σας θα μπορούσε να κάνει τη θεραπεία της εκεί. Το υγεία, ένα από τα καλύτερα νοσοκομεία της χώρας». Η Ελένη ένιωσε δάκρυα να σχηματίζονται, αλλά τα συγκράτησε με προσπάθεια. «Γιατί εγώ? Υπάρχουν καταρτισμένοι επαγγελματίες. Επειδή εσείς δεν βλέπετε τον Λέοντα ως δουλειά ή υποχρέωση. Το ξέρω αυτό από τον τρόπο που μιλάτε για την αδερφή σας. Ο γιος μου χρειάζεται κάποιον που βλέπει πέρα από τις δύσκολες συμπεριφορές, που καταλαβαίνει τον φόβο πίσω από τις κρίσεις». Ο Αλέξανδρος δίστασε πριν προσθέσει: «Επιπλέον σας θυμάται την κυρία που βοήθησε όταν ήταν δύσκολο να αναπνεύσει. Του έδειξα μια φωτογραφία σας από τον χορό». Χαμογέλασε, κάτι που σπάνια συμβαίνει με αγνώστους. Η Ελένη πήρε τον φάκελο, νιώθοντας το βάρος του λεπτού χαρτιού που θα μπορούσε να αλλάξει εντελώς τη ζωή της και της Σοφίας. «Μπορώ να σας δώσω μερικές μέρες να το σκεφτείτε», συνέχισε ο Αλέξανδρος. «Αλλά θα ήθελα να γνωρίσετε τον Λέοντα πριν πάρετε μια απόφαση». «Ναι, φυσικά», απάντησε αυτόματα, ακόμα επεξεργαζόμενη τα πάντα. «Πότε? Τι θα λέγατε για σήμερα το απόγευμα? Μπορώ να στείλω έναν οδηγό να σας παραλάβει μετά τη βάρδια σας». Η Ιωάννα, που προφανώς παρακολουθούσε τη συζήτηση από απόσταση, πλησίασε γρήγορα. «Η Ελένη μπορεί να φύγει τώρα αμέσως, αν προτιμάτε. Θα φροντίσουμε να καλύψουμε τη βάρδια της». Η Ελένη έριξε ένα δύσπιστο βλέμμα στη διευθύντρια, που απλώς της έκλεισε το μάτι σε απάντηση. «Τέλεια», είπε ο Αλέξανδρος σηκώνοντας. «Ο οδηγός μου περιμένει έξω. Αν συμφωνείτε, μπορούμε να πάμε τώρα». Όλα συνέβαιναν πολύ γρήγορα. Η Ελένη χρειαζόταν να τηλεφωνήσει στη Σοφία να εξηγήσει πού θα βρισκόταν, γιατί δεν θα επέστρεφε στο σπίτι στη συνηθισμένη ώρα. Αλλά προτού προλάβει να οργανώσει τις σκέψεις της, βρισκόταν ήδη στο πίσω κάθισμα ενός μαύρου Άουντι, διασχίζοντας τους συνοστισμένους δρόμους της Αθήνας προς τη Λεωφόρο Κηφισίας. Το κτίριο όπου ζούσε ο Αλέξανδρος ήταν ένας πύργος από καθρεφτιζόμενο γυαλί που αντανακλούσε τον γκρίζο ουρανό. Το διπλό ρετυρέ καταλάμβανε τους δύο τελευταίους ορόφους, με πανοραμική θέα της πόλης, που εκτινόταν όσο έφτανε το μάτι. «Ο Λέων πρέπει να επιστρέφει από το σχολείο», σχολίασε ο Αλέξανδρος, καθώς το ιδιωτικό ασανσέρ τους μετέφερε αθόρυβα στον επάνω όροφο. «Συνήθως, αυτή είναι η πιο δύσκολη ώρα της ημέρας. Επιστρέφει ταραγμένος, αντιστεκόμενος σε οποιαδήποτε ρουτίνα. Έχει ειδική υποστήριξη στο σχολείο. Ναι, μια βοηθό καθηγήτρια για να τον βοηθά να διατηρεί την εστίασή του. Ο Λέων έχει δέπη και χαρακτηριστικά άγχους που μερικές φορές εκδηλώνονται με προκλητικές συμπεριφορές». Οι πόρτες του ανελκυστήρα άνοιξαν απευθείας στο χόλ εισόδου του διαμερίσματος. Η Ελένη εντυπωσιάστηκε αμέσως από την ευρύτητα του χώρου, διακοσμημένου με κομψό μινιμαλισμό. Έργα σύγχρονης τέχνης στόλιζαν τους λευκούς τοίχους, ενώ έπιπλα υπογεγραμμένου σχεδιασμού συμπλήρωναν το εκλεπτισμένο περιβάλλον. Μία γυναίκα μέσης ηλικίας, ντυμένη με διακριτικότητα, ήρθε να τους υποδεχτεί. «Κύριε Μαυρόπουλε, ο Λέων μόλις έφτασε. Είναι στο δωμάτιό του και αρνείται να αλλάξει τη στολή του». Ο Αλέξανδρος αναστέναξε. «Ελένη, αυτή είναι η κυρία Γεωργία, η οικονόμος μας». «Γεωργία, αυτή είναι η Ελένη Καρβούνη. Ήρθε να γνωρίσει τον Λέοντα». Η οικονόμος ανέλυσε γρήγορα την Ελένη, το βλέμμα της σταματώντας στη στολή του καφέ που ακόμα φορούσε. «Χαίρο πολύ», είπε με τυπική ευγένεια. «Θα ετοιμάσω ένα σνακ για το παιδί». «Θα σας παρουσιάσω στον Λέοντα»,
είπε ο Αλέξανδρος οδηγώντας την Ελένη μέσα από έναν ευρύχωρο διάδρομο. «Μπορεί να είναι λίγο ευθύς. Μην προσβληθείτε». Σταμάτησαν μπροστά από μια πόρτα διακοσμημένη με αυτοκόλλητα πλανητών και δεινοσαύρων. Ο Αλέξανδρος χτύπησε απαλά. «Λέων, υπάρχει κάποιος εδώ που θα ήθελε να σε γνωρίσει». Σιωπή, ο Αλέξανδρος χτύπησε ξανά. «Φύγε, δεν θέλω άλλη νταντά». Η παιδική φωνή ακουγόταν αποφασιστική και οργισμένη. «Λέων, αυτή δεν είναι νταντά. Είναι εκείνη η κυρία από το καφέ, θυμάσαι. Αυτή που σε βοήθησε όταν είχες εκείνη την αλλεργική κρίση». Η πόρτα άνοιξε μια χαραμάδα. Ένα καστανό μάτι, πανομοιότυπο με του πατέρα, κοίταξε καχύποπτα. «Η κυρία με το φάρμακο». Η Ελένη έσκυψε για να είναι στο ύψος του. «Γεια σου, Λέων, το όνομά μου είναι Ελένη. Με θυμάσαι». Πόρτα άνοιξε λίγο περισσότερο, αποκαλύπτοντας ένα μικρό αγόρι για την ηλικία του, με σκούρα ατιμέλητα μαλλιά και τσαλακωμένη σχολική στολή. Τα μάτια του μελέτησαν την Ελένη με εκπληκτική ένταση για ένα παιδί. «Φαίνεσαι διαφορετική», δήλωσε τελικά. «Στο καφέ είχες πιο κοντά μαλλιά». Η Ελένη χαμογέλασε. Αυτό ήταν πριν από 2 χρόνια, τα μαλλιά μεγαλώνουν. Ο Λέων άνοιξε εντελώς την πόρτα, παρατηρώντας την ακόμα με περιέργεια. «Γιατί είσαι εδώ? Δεν είμαι άρρωστος σήμερα». «Ήρθα να σε γνωρίσω καλύτερα. Ο μπαμπάς σου είπε ότι σου αρέσουν οι δεινόσαυροι», απάντησε, δείχνοντας τα αυτοκόλλητα στην πόρτα. Το πρόσωπο του αγοριού φωτίστηκε αμέσως. «Ξέρεις ποιος είναι ο πιο έξυπνος δεινόσαυρος?» «Όχι, ποιος είναι?» Ο Τρούντον είχε το μεγαλύτερο εγκέφαλο σε σχέση με το μέγεθος του σώματος του. «Έχω ένα βιβλίο που δείχνει όλους τους τύπους δεινοσαύρων. Θέλεις να το δεις?» Χωρίς να περιμένει απάντηση, ο Λέων έτρεξε σε ένα ράφι γεμάτο βιβλία, ξεχνώντας εντελώς την αρχική του αντίσταση. Η Ελένη μπήκε στο δωμάτιο, παρατηρώντας την σχεδόν ιδεολειπτική οργάνωση των παιχνιδιών κατά κατηγορίες και χρώματα, σε αντίθεση με τη στολή πεταμένη στο πάτωμα. Ο Αλέξανδρος παρακολουθούσε τη σκηνή από την πόρτα, μια έκφραση έκπληξης και ανακούφισης στο πρόσωπό του. Ποτέ δεν είχε δει τον γιο του να αποδέχεται τόσο γρήγορα την παρουσία ενός ξένου. Καθώς ο Λέων έδειχνε με ενθουσιασμό το βιβλίο του με τους δεινόσαυρους, η Ελένη ένιωσε μια άμεση σύνδεση με το αγόρι. Ήταν το ίδιο συναίσθημα που είχε όταν γνώρισε τη Σοφία, εκείνη η ενστικτώδης βεβαιότητα ότι βρισκόταν ακριβώς εκεί που έπρεπε να είναι. Ίσως, σκέφτηκε η Ελένη καθώς άκουγε προσεκτικά τη λεπτομερή εξήγηση για τους φυτοφάγους δεινόσαυρους, η πρόταση του Αλέξανδρου να μην ήταν απλώς μια οικονομική ευκαιρία ή μια ευκαιρία για καλύτερη θεραπεία για τη Σοφία. Ίσως να ήταν κάτι περισσότερο. Η αρχή ενός ταξιδιού που θα άλλαζε όχι μόνο τη ζωή της, αλλά και εκείνου του αγοριού που, όπως η Σοφία, χρειαζόταν πολύ περισσότερα από σωματική φροντίδα, χρειαζόταν κάποιον που πραγματικά να τον βλέπει. Είχε περάσει μια εβδομάδα από τότε που η Ελένη αποδέχθηκε τη δουλειά στην κατοικία των Μαυρόπουλων. 7 ημέρες που φαινόταν να έχουν επανασχεδιάσει εντελώς την πραγματικότητά της. Το διαμέρισμα στο Περιστέρι παρέμενε το σπίτι της, αλλά τώρα μοίραζε τον χρόνο της μεταξύ 2 κόσμων που δεν θα μπορούσαν να είναι πιο διαφορετικοί. «Είσαι καλά. Φαίνεσαι εξαντλημένη», ρώτησε η Σοφία παρατηρώντας την Ελένη να ετοιμάζει το δείπνο στη μικρή κουζίνα του διαμερίσματος. Η έφηβη καθόταν στο τραπέζι ξεφυλίζοντας ένα από τα βιβλία που η Ελένη είχε φέρει από τη βιβλιοθήκη της έπαυλης Μαυρόπουλου, ένα προνόμιο που παραχωρήθηκε από τον Αλέξανδρο όταν έμαθε για το ενδιαφέρον της Σοφίας για τη λογοτεχνία. «Είμαι καλά», απάντησε η Ελένη, καταπιέζοντας ένα χασμουριτό. «Απλά προσαρμόζομαι στη νέα ρουτίνα». Η αλήθεια ήταν ότι ο συνδυασμός της φροντίδας για τον Λέοντα κατά τη διάρκεια της ημέρας και της προσοχής στη Σοφία το βράδυ απαιτούσε περισσότερη ενέργεια από ό,τι φαντάστηκε. Αλλά ο γενναιόδωρος μισθός και κυρίως το πρόγραμμα υγείας που τώρα κάλυπτε τις θεραπείες της Σοφίας στο Υγεία αντιστάθμιζαν οποιαδήποτε κούραση. Πώς είναι να εργάζεσαι για τον πιο πλούσιο άνθρωπο της Αθήνας? Η Σοφία προσάρμοσε τη θέση της καρέκλας, προσπαθώντας να βρει άνεση. Μετά την τελευταία συνεδρία αιμοκάθαρσης, η πλάτη της πονούσε συνεχώς. Ελένη χαμογέλασε ανακατεύοντας τη σάλτσα που ετοίμαζε. «Ο Αλέξανδρος δεν είναι ακριβώς όπως τον φανταζόμασταν. Είναι περίπλοκος». «Περίπλοκος πώς?» «Απαιτητικός, σχολαστικός, κάποιες φορές απόμακρος, αλλά απίστευτα προσεκτικός με τον Λέοντα». Η Ελένη έκανε παύση,
θυμούμενη τα πρωινά που έβρισκε τον Αλέξανδρο στην κουζίνα, να ετοιμάζει προσωπικά το πρωινό του γιού του παρά το γεγονός ότι είχε μια ομάδα στη διάθεσή του. Νομίζω ότι κουβαλάει πολλές ενοχές επειδή δεν είναι τόσο παρόν όσο θα ήθελε. Η Σοφία χαμογέλασε με πονηριά. Και ωραίος, στις φωτογραφίες των περιοδικών μοιάζει με Έλληνα θεό. «Σοφία!» Η Ελένη ένιωσε το πρόσωπό της να καίει. «Μιλάμε για το αφεντικό μου». «Ένα σεξι αφεντικό», επέμεινε η έφηβη, γελώντας με την αμηχανία της αδερφής της. «Παραδέξου το, έχεις ήδη προσέξει». Η Ελένη δεν απάντησε, αλλά δεν μπόρεσε να αποτρέψει το μυαλό της να περιπλανηθεί στο προηγούμενο απόγευμα, όταν ο Αλέξανδρος είχε επιστρέψει νωρίτερα από το γραφείο και τη βρήκε να παίζει κυνήγι θησαυρού με το Λέοντα σε όλο το διαμέρισμα. Ο επιχειρηματίας, συνήθως τόσο συγκρατημένος, είχε ενταχθεί αυθόρμητα στο παιχνίδι, εκπλήσοντας τόσο την Ελένη όσο και τον γιο του. Το να τον βλέπει γονατιστό, να ψάχνει στοιχεία κάτω από τα έπιπλα, με το ακριβό σακάκι πεταμένο στον καναπέ και τη γραβάτα χαλαρωμένη, ήταν μια αποκάλυψη. «Γη καλή Ελένη!» Η φωνή της Σοφίας την επανέφερε. «Αυτή η σάλτσα θα καεί αν συνεχίσεις να ονειροπολείς». Η Ελένη έκλεισε γρήγορα τη φωτιά, προσπαθώντας να κρύψει την αμηχανία της. «Απλά σκεφτόμουν τον Λέοντα. Είχε μια δύσκολη μέρα στο σχολείο». Η Σοφία σήκωσε ένα φρύδι, σκεπτική. «Ξέρω». Το τηλέφωνο χτύπησε, διακόπτοντας τη συζήτηση. Η Ελένη απάντησε αναγνωρίζοντας αμέσως τη φωνή του Αλέξανδρου. «Ελένη, συγγνώμη που ενοχλώ, εκτός ωραρίου εργασίας». «Δεν υπάρχει πρόβλημα», απάντησε απομακρυνόμενη από την κουζίνα για να μιλήσει με περισσότερη ιδιωτικότητα. «Συνέβη κάτι με τον Λέοντα. Είναι καλά σωματικά, αλλά...» Ο Αλέξανδρος δίστασε, κάτι σπάνιο για έναν άνδρα συνήθως τόσο ευθύ. «Έχει ένα από εκείνα τα επεισόδια. Επιμένει ότι πρέπει να σου δείξει κάτι που ανακάλυψε για τον Τρούντον. Προσπάθησα να εξηγήσω ότι επιστρέφεις αύριο, αλλά...» Στο βάθος, η Ελένη μπορούσε να ακούσει το κλάμα του Λέοντα, εκείνο το αγωνιώδες κλάμα που είχε γνωρίσει τις πρώτες ημέρες όταν δοκίμαζε συνεχώς τα όρια της. «Μπορώ να του μιλήσω?» «Παρακαλώ». Υπήρξε μία παύση και μετά η τρεμάμενη φωνή του Λέοντα έφτασε από το τηλέφωνο. «Ελένη, δεν θα ξαναγυρίσεις». Η καρδιά της Ελένης σφίχτηκε. «Φυσικά και θα γυρίσω, Λέων. Αύριο το πρωί θα είμαι εκεί, όπως πάντα. Αλλά αν ξεχάσεις, αν συμβεί όπως με τη μαμά». Η Ελένη έκλεισε τα μάτια, νιώθοντας το βάρος αυτών των λέξεων. Ήξερε από τα αποσπάσματα που ο Αλέξανδρος είχε μοιραστεί ότι η μητέρα του Λέοντα είχε φύγει απότομα, αφήνοντας πίσω ένα μπερδεμένο αγόρι και έναν συντετριμμένο πατέρα. «Λέων, θυμάσαι τη συμφωνία μας. Τι σου υποσχέθηκα την πρώτη σου μέρα στο σχολείο αφού άρχισα να δουλεύω?» Εκεί υπήρξε μια παύση. «Ότι πάντα θα λες αντίο». «Ακριβώς, ποτέ δεν θα εξαφανιστώ απλά. Όταν έρθει η ώρα μου να φύγω, θα αποχαιρετήσω σωστά. Το υπόσχομαι». Το κλάμα μειώθηκε. «Αλήθεια, αλήθεια. Τώρα, ποια είναι αυτή η απίστευτη ανακάλυψη για τον Τρούντον που δεν μπορεί να περιμένει μέχρι αύριο?» Η φωνή του Λέοντα ζωντάνεψε αμέσως και άρχισε να περιγράφει ένα ντοκιμαντέρ που είχε παρακολουθήσει για νέες ανακαλύψεις απολιθωμάτων. Η Ελένη άκουγε υπομονετικά, κάνοντας ερωτήσεις στις σωστές στιγμές, μέχρι που η ταραχή του αγοριού παραχώρησε τη θέση της στην κούραση. «Ελένη». Η φωνή του Αλέξανδρου επέστρεψε στη γραμμή. Τελικά ηρέμησε. «Ευχαριστώ». «Δεν χρειάζεται να ευχαριστείς. Είναι η δουλειά μου». «Όχι, δεν είναι». Η σοβαρότητα στη φωνή του την εξέπληξε. «Η δουλειά σου είναι να φροντίζεις τον Λέοντα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Να εξασφαλίζεις ότι κάνει τα μαθήματά του, ότι παίρνει τα φάρμακα του. Το να απαντάς σε τηλεφωνήματα τη νύχτα και να ηρεμείς κρίσεις άγχους ξεπερνά κατά πολύ το συμβόλαιο». Η Ελένη δίστασε. «Αλέξανδρε, νομίζω ότι πρέπει να μιλήσουμε γι' αυτό. Ο Λέων αναπτύσσει έναν πολύ ισχυρό δεσμό και φοβάμαι ότι μπορεί να πληγωθεί αν δεν θέσουμε κάποια σαφή όρια. Έχεις δίκιο. Μπορούμε να μιλήσουμε αύριο όταν ο Λέων θα είναι στο σχολείο». «Βεβαίως». Αφού έκλεισε, η Ελένη επέστρεψε στην κουζίνα όπου η Σοφία την παρατηρούσε με περιέργεια. «Ο μικρός Μαυρόπουλος έχει πάλι προβλήματα». Η Ελένη έγνεψε καταφατικά σερβίροντας το δείπνο.
Έχει φόβο εγκατάλειψης. Δεν τον κατηγορώ λαμβάνοντας υπόψη το ιστορικό. Και σου είναι σημαντικός. Δεν ήταν ερώτηση. Είναι αδύνατο να μην νοιάζεσαι για τον Λέοντα. Είναι ξεχωριστός. Η Σοφία μελέτησε την αδερφή της για μία στιγμή. Απλά πρόσεχε, Ελένη. Ξέρεις πώς είναι. Να προσκολάσαι σε ανθρώπους που ανήκουν σε άλλο κόσμο. Τα λόγια αιωρήθηκαν βαριά στον αέρα. Η Ελένη ήξερε ακριβώς σε τι αναφερόταν η Σοφία. Υπήρχε μια όρατη αλλά οριστική γραμμή μεταξύ των Μαυρόπουλων και εκείνης. Μια γραμμή που έπρεπε να γίνει σεβαστή, όσο κι αν ο Λέων τη λάτρευε ή όσο κι αν περιστασιακά. Ο Αλέξανδρος την κοιτούσε με έναν τρόπο που έκανε το στομάχι της να αναποδογυρίζεται. Το επόμενο πρωί, όταν έφτασε στο ρετιρέ, η Ελένη έγινε δεκτή από έναν θριαμβευτικό Λέοντα που την περίμενε ανυπόμονα με ένα προσεκτικά σχεδιασμένο σχέδιο ενός δεινόσαυρου με ανθρώπινα χαρακτηριστικά. «Είσαι εσύ, Ελένη, η Τρουντόν, η πιο έξυπνη από τις φροντίστριες», εξήγησε, δίνοντάς της το σχέδιο με υπερηφάνεια. Η Ελένη έσκυψε, αγκαλιάζοντάς τον με τρυφερότητα. «Είναι το πιο όμορφο δώρο που έχω λάβει ποτέ, Λέων. Να το κρεμάσουμε στο ψυγείο». Ενώ ετοίμαζε το πρωινό του αγοριού, παρατήρησε ότι ο Αλέξανδρος την παρακολουθούσε από την πόρτα της κουζίνας. Ντυμένος για τη δουλειά με ένα άψογο γκρι κοστούμι, φαινόταν να έχει κάτι σημαντικό να πει. «Καλημέρα», χαιρέτησε εκείνη προσπαθώντας να ακουστεί φυσική. «Καφέ?» «Ήδη ήπια, ευχαριστώ». Πήκε στην κουζίνα, κρατώντας τη φωνή του χαμηλά ώστε ο Λέων, απασχολημένος με τα δημητριακά του, να μην ακούσει. «Σχετικά με τη συζήτησή μας χθες, ίσως πρέπει να την αναβάλουμε. Προέκυψε μια έκτακτη συνάντηση με διεθνείς επενδυτές». Η Ελένη έγνεψε καταφατικά, κατανοώντας «Κανένα πρόβλημα. Μπορούμε να μιλήσουμε άλλη μέρα». Στην πραγματικότητα, ο Αλέξανδρος δίστασε, ελέγχοντας αν ο Λέων παρέμενε αποσπασμένος. «Θα ήθελα να σας προσκαλέσω για δείπνο απόψε, για να συζητήσουμε την κατάσταση με ηρεμία, μακριά από τα μικρά περίεργα αυτιά». Η πρόσκληση έπιασε την Ελένη απροετοίμαστη. «Δείπνο στο Βαρούλκο, στις 8. Αν μπορείτε να αφήσετε τον Λέοντα με την κυρία Γεωργία, φυσικά». Το Βαρούλκο, ένα από τα πιο αποκλειστικά εστιατόρια της Αθήνας. Η Ελένη ένιωσε κρύο στο στομάχι. «Αλέξανδρε, δεν νομίζω ότι είναι κατάλληλο. Είναι απλώς ένα επαγγελματικό δείπνο», διευκρίνησε γρήγορα, «για να συζητήσουμε την εξέλιξη του Λέοντα σε ένα περιβάλλον όπου μπορούμε να μιλήσουμε χωρίς διακοπές. Τίποτα περισσότερο». Αλλά υπήρχε κάτι στον τρόπο που απέφυγε το βλέμμα της που έκανε την Ελένη να αμφιβάλλει. Ή ίσως ήταν απλώς η φαντασία της, τροφοδοτημένη από τους υπενιγμούς της Σοφίας. «Εντάξει», συμφώνησε τελικά, «στις 8. Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε, ένα από εκείνα τα σπάνια χαμόγελα που μεταμόρφωναν εντελώς το αυστηρό πρόσωπό του. «Υπέροχα, θα στείλω τον οδηγό να σας παραλάβει». Μετά την αναχώρησή του, η Ελένη παρέμεινε ακίνητη για μερικές στιγμές, επεξεργαζόμενη αυτό που μόλις είχε συμβεί. Ένα δείπνο στο Βαρούλκο, με τον Αλέξανδρο Μαυρόπουλο, για να συζητήσουν τη δουλειά, υπενθύμησε σταθερά στον εαυτό της. «Ελένη». Η φωνή του Λέοντα την ξύπνησε. «Μπορώ να πάρω ακόμα ένα μπισκότο για το σχολείο σήμερα?» Χαμογέλασε επιστρέφοντας στη ρουτίνα. «Φυσικά. Ας ετοιμάσουμε το κουτί με το φαγητό σου». Η μέρα κύλησε κανονικά. Ο Λέων πήγε στο σχολείο και η Ελένη εκμεταλλεύτηκε την ευκαιρία για να οργανώσει τα διδακτικά της υλικά. Είχε αρχίσει να εφαρμόζει εξατομικευμένες παιδαγωγικές δραστηριότητες, προσαρμοσμένες στη δέπη του αγοριού. Όταν επέστρεψε, πέρασαν το απόγευμα μελετώντας και μετά παίζοντας τον κρεμαστό κήπο του ρετιρέ. Στις 6, όταν η κυρία Γεωργία έφτασε για να μείνει με τον Λέοντα, η Ελένη επέστρεψε στο Περιστέρι για να ετοιμαστεί. Η Σοφία περνούσε μια καλή φάση με λιγότερες παρενέργειες από την αιμοκάθαρση και επέμενε να τη βοηθήσει να ετοιμαστεί. «Δεν είναι ραντεβού», επαναλάμβανε η Ελένη καθώς έψαχνε στην ντουλάπα για κάτι κατάλληλο για το Βαρούλκο. «Φυσικά και όχι», απάντησε η Σοφία με ηρωνία καθισμένη στο κρεβάτι. «Είναι απλώς ένα δείπνο για δύο, σε ένα από τα πιο ρομαντικά εστιατόρια της πόλης, με έναν δισεκατομμυριούχο κούκλο που προφανώς ενδιαφέρεται για σένα. Είναι το αφεντικό μου, Σοφία, και μιλάμε για έναν άνθρωπο που θα μπορούσε να αγοράσει ολόκληρη αυτή την πολυκατοικία χωρίς να καταβάλει την παραμικρή προσπάθεια».
Άνθρωποι όπως ο Αλέξανδρος Μαυρόπουλος δεν ενδιαφέρονται για ανθρώπους σαν εμένα. Η Σοφία ανασήκωσε τα μάτια της. Γιατί όχι, είσαι καταπληκτική, έξυπνη, όμορφη και από άλλο κόσμο, συμπλήρωσε η Ελένη, τελικά επιλέγοντας ένα απλό μαύρο φόρεμα, το μόνο ελάχιστα κατάλληλο που διέθετε. Επιπλέον είναι ο πατέρας του Λέοντα. Δεν μπορώ να περιπλέξω τα πράγματα. Όταν ο οδηγός έφτασε, η Ελένη ήταν νευρική, αλλά αποφασισμένη να διατηρήσει τον επαγγελματισμό της. Το Βαρούλκο, που βρίσκεται στο κομψό ξενοδοχείο Μεγάλη Βρετανία στην οδό Σταδίου, ήταν η επιτομή της κομψότητας, με το εσωτερικό του από σκούρο ξύλο, απαλό φωτισμό και διακόσμηση που παρέπεμπε σε κλασικά ιταλικά εστιατόρια, ο χώρος εξέπεμπε αποκλειστικότητα. Ο Αλέξανδρος την περίμενε ήδη στο τραπέζι, σηκώνοντας όταν την είδε να πλησιάζει. Είχε αλλάξει το κοστούμι της δουλειάς με ένα άλλο, εξίσου κόμψο, αλλά σε πιο σκούρο τόνο. Το λευκό πουκάμισο αντιπαρατηθόταν με το μαυρισμένο δέρμα του. «Είσαι πανέμορφη», είπε τραβώντας την καρέκλα για να καθίσει. Η Ελένη ένιωσε το πρόσωπό της να ζεσταίνεται. «Ευχαριστώ, δεν έχω ξαναέρθει εδώ ποτέ. Ελπίζω να σας αρέσει το ιταλικό φαγητό. Ο σεφ εδώ είναι ιδιοφυΐα». Η συζήτηση κύλησε εκπληκτικά εύκολα. Ξεκίνησαν μιλώντας για τον Λέοντα, την πρόοδο και τις προκλήσεις του, αλλά σύντομα παρέκλειναν σε προσωπικά θέματα. Ο Αλέξανδρος μίλησε για την παιδική του ηλικία στη Θεσσαλονίκη, γιος ενός επιχειρηματία εξόρυξης και μιας καθηγήτριας πανεπιστημίου. Η Ελένη, με τη σειρά της, μοιράστηκε αποσπάσματα της ιστορίας της με τη Σοφία, παραλείποντας ωστόσο ότι δεν ήταν βιολογικές αδερφές. «Την μεγάλωσες σχεδόν μόνη σου», σχολίασε ο Αλέξανδρος, αφού ο σομελιέ σέρβιρε κρασί στα ποτήρια τους. «Αυτό είναι εξαιρετικό». Η Ελένη ανασήκωσε τους ώμους. «Έκανα αυτό που θα έκανε οποιοσδήποτε για κάποιον που αγαπά». «Όχι, Ελένη, δεν είναι οποιοσδήποτε που θα θυσίαζε τη δική του νιώτη, τα δικά του όνειρα, για να φροντίσει κάποιον άλλο». Τα μάτια του συνάντησαν τα δικά της με ένταση. Αυτή η ικανότητα για ανιδιοτελή αγάπη είναι σπάνια. Είναι αυτό που ο Λέων βλέπει σε σένα. Είναι αυτό που έκανε παύση σαν να επέλεγε προσεκτικά τα λόγια του. Είναι αυτό που σε κάνει ξεχωριστή. Τάι στιγμή διακόπηκε από την άφιξη του σερβιτόρου με τα κυρίως πιάτα. Καθώς έτρωγαν, η Ελένη ένιωθε κάτι να αλλάζει μεταξύ τους. Υπήρχε μια σχεδόν απτή ένταση, μια σιωπηλή αναγνώριση ότι αυτό δεν ήταν στην πραγματικότητα απλώς ένα επαγγελματικό δείπνο. «Ελένη», είπε τελικά ο Αλέξανδρος μετά το σερβίρισμα του επιδορπίου, «πρέπει να είμαι ειλικρινής μαζί σας. Δεν σας έφερα εδώ μόνο για να μιλήσουμε για τον Λέοντα». Η καρδιά της επιτάχυνε. «Όχι, όχι». Έβαλε τα μαχαιροπύρουνα στην άκρη γέρνοντας ελαφρώς. «Από τον χορό, από τότε που μπήκατε στη ζωή του, γιού μου, στη ζωή μου, κάτι άλλαξε. Αισθάνομαι σαν...» Το κινητό της Ελένης χτύπησε, διακόπτοντας τη στιγμή. Έλεγξε γρήγορα την οθόνη, έτοιμη να αγνοήσει την κλήση, αλλά το όνομα της Σοφίας την έκανε να διστάσει. «Συγγνώμη, πρέπει να απαντήσω. Είναι η αδερφή μου». Ο Αλέξανδρος έγνεψε καταφατικά, ακουμπώντας πίσω στην καρέκλα. «Σοφία, είναι όλα εντάξει». Η φωνή της Σοφίας ακουγόταν τεταμένη. «Ελένη, είμαι στα επίγοντα του υγεία. Είχα μια πολύ έντονη πτώση πίεσης και η γειτόνισσα με έφερε. Δεν ήθελα να χαλάσω το δείπνο σου, αλλά έρχομαι αμέσως», απάντησε η Ελένη παίρνοντας ήδη την τσάντα της. «Κράτα γερά». Όταν έκλεισε, συνάντησε το ανήσυχο βλέμμα του Αλέξανδρου. «Η Σοφία είναι στο νοσοκομείο. Πρέπει να πάω». «Θα έρθω μαζί σου», είπε εκείνος χωρίς δισταγμό, κάνοντας ήδη νόημα στο σερβιτόρο. «Ο οδηγός μου μπορεί να μας πάει». «Δεν χρειάζεται, Αλέξανδρε. Αυτό δεν είναι δική σου ευθύνη». Πλήρωσε γρήγορα το λογαριασμό και μετά έπιασε το χέρι της Ελένης πάνω στο τραπέζι. «Ίσως να μην είναι δική μου ευθύνη, αλλά με νοιάζει. Για σένα, για τη Σοφία, σε παρακαλώ άσε με να βοηθήσω». Υπήρχε τόση ειλικρίνεια στο βλέμμα του που η Ελένη δεν μπόρεσε να αρνηθεί. Λίγα λεπτά αργότερα βρίσκονταν στο αυτοκίνητο με προορισμό το νοσοκομείο, πριν η στιγμή αποκάλυψης στο εστιατόριο προσωρινά ξεχασμένη, αλλά η σύνδεση μεταξύ τους αναμφισβήτητα ενισχυμένη από την κρίση. Τα νέα εξεράγησαν μια βροχερή Τετάρτη. Η Ελένη βρισκόταν στην κουζίνα του Ρετιρέ,
ετοιμάζοντας τηγανίτες με μύρτιλα, τις αγαπημένες του Λέοντα. Όταν η κυρία Γεωργία μπήκε βιαστικά, κρατώντας το τάμπλετ σαν να μετέφερε ραδιενεργό υλικό. «Ελένη, πρέπει να δεις αυτό». Η οικονόμος γύρισε την οθόνη προς το μέρος της. Στη σελίδα της κύριας διαδικτυακής πύλης ειδήσεων της χώρας, μια επικεφαλίδα με τεράστια γράμματα. «Η Ντάντα καεί ο δισεκατομμυριούχος. Ποιά είναι η γυναίκα που κατέκτησε τον Αλεξάνδρο Μαϊρόπουλο». Το αίμα της Ελένης πάγωσε, κάτω από τον εντυπωσιακό τίτλο μια φωτογραφία της ίδιας και του Αλέξανδρου να βγαίνουν από το νοσοκομείο υγεία 3 νύχτες πριν. Εκείνος με το χέρι του στην πλάτη της, καθοδηγώντας την προστατευτικά προς το αυτοκίνητο. Η γωνία της εικόνας και η εγκύτητα μεταξύ τους υπονοούσαν οικειότητα, παρόλο που το πλαίσιο ήταν εντελώς διαφορετικό από αυτό που υπενισόταν. «Θεέ μου», ψιθύρισε η Ελένη, νιώθοντας τα πόδια της να λυγίζουν. Γρήγορα έκλεισε τη φωτιά για να μην κάψει τις τηγανίτες. «Υπάρχει κι άλλο», είπε η κυρία Γεωργία, σύροντας το δάχτυλό της στην οθόνη. «Ανακάλυψαν το παρελθόν σου για τη Σοφία». Η Ελένη άρπαξε το τάμπλετ από τα χέρια της, οικονόμου διαβάζοντας με λαχτάρα το κείμενο. Αποκλειστικές πηγές αποκαλύπτουν ότι η Ελένη Καρβούνη, 26 ετών, σερβιτόρα μέχρι πρόσφατα, δεν είναι βιολογική αδερφή της Σοφίας Δημητρίου, 16 ετών, όπως πάντα ισχυριζόταν. Αρχεία δείχνουν ότι η Ελένη ανέλαβε την κηδαιμονία της έφηβης μετά την αναχώρηση των γονιών του κοριτσιού πριν από 5 χρόνια. Το άρθρο συνέχιζε, λεπτομεριακά περιγράφοντας τη ζωή της στο Περιστέρι, τη δουλειά της στο καφέ Αθηναϊκό και ακόμη και εικασίες για το πώς είχε σχεδιάσει τη συνάντηση με τον Αλέξανδρο στον φιλανθρωπικό χώρο. Πώς το ανακάλυψαν αυτό? Η Ελένη κάθισε ζαλισμένη. Ποτέ δεν είχε κρύψει ότι εκείνη και η Σοφία δεν είχαν το ίδιο αίμα, αλλά επίσης δεν είχε κάνει κόπο να διευκρινίσει την κατάσταση σε ξένους. Στην κοινότητα όπου ζούσαν, όλοι ήξεραν ότι η Ελένη είχε αναλάβει τη Σοφία μετά τον χωρισμό, όταν οι γονείς της έφηβης έφυγαν, αφήνοντας πίσω το άρρωστο κορίτσι. Αλλά ήταν μια ιστορία που ανήκε σε αυτές, όχι στο δημόσιο έλεγχο. «Αυτό δεν είναι το χειρότερο», συνέχισε η κυρία Γεωργία παίρνοντας πίσω το τάμπλετ. «Δες τι λένε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Τα σχόλια στις δημοσιεύσεις κυμαίνονταν από χλευασμό έως άμεση κατηγορία. «Επαγγελματίας χρυσοθύρας», έλεγε ένα. «Χρησιμοποιεί την ασθένεια της αδερφής της για να πλησιάσει τον πλούσιο», ισχυριζόταν ένα άλλο. «Ποιος στοιχηματίζει πόσο καιρό μέχρι να μείνει έγκυος για να εξασφαλίσει τη διατροφή», ηρωνευόταν ένα τρίτο. Ελένη ένιωσε ναυτία. Η ζωή της, οι αγώνες της, η αγάπη της για τη Σοφία, όλα υποβιβασμένα σε ένα τετριμένο κλισέ για την ψυχαγωγία των άλλων. «Ο κύριος Αλέξανδρος το είδε αυτό?» ρώτησε, προσπαθώντας να διατηρήσει την ψυχραιμία της. «Πιστεύω πως ναι. Ο Κώστας τηλεφώνησε πριν από λίγο. Είπε ότι το νομικό τμήμα βρίσκεται σε συνεδρίαση έκτακτης ανάγκης. Σαν να τον είχαν επικαλεστεί με την αναφορά, το κινητό της Ελένης χτύπησε. Ήταν ο Αλέξανδρος. «Το είδες?» είπε χωρίς προήμια, η φωνή του τεταμένη. «Μόλις το είδα. Αλέξανδρε, λυπάμαι πολύ, δεν ξέρω πώς...» «Δεν είναι δικό σου λάθος», τη διέκοψε σταθερά. «Έρχομαι. Πρέπει να μιλήσουμε αυτοπροσώπως». Η Ελένη έκλεισε, κοιτάζοντας τις τηγανίτες που κρύωναν στο πιάτο. Ο Λέων θα κατέβαινε για πρωινό οποιαδήποτε στιγμή. Πώς θα εξηγούσε όλα αυτά σε ένα παιδί 5 ετών? Όταν ο Αλέξανδρος έφτασε 20 λεπτά αργότερα, ήταν εμφανώς καταπονημένος. Βαθιοί μαύροι κύκλοι σημάδευαν το πρόσωπό του και η γραβάτα, συνήθως άψογη, ήταν ελαφρώς στραβή, μια ελάχιστη λεπτομέρεια που στον Αλέξανδρο Μαυρόπουλο ισοδυναμούσε με πλήρη ατιμέλητη εμφάνιση. «Πού είναι ο Λέων?» ρώτησε αφού χαιρέτησε την Ελένη με ένα τυπικό φιλί στο μάγουλο. «Στο δωμάτιο με την κυρία Γεωργία, τον απασχολεί με εκείνο το καινούριο παιχνίδι στο τάμπλετ». Ο Αλέξανδρος έγνεψε καταφατικά, οδηγώντας την στο γραφείο του, ένα αυστηρό δωμάτιο με θέα στο Πάρκο Ελευθερίας. Έκλεισε την πόρτα και της πρόσφερε μια καρέκλα πριν καθίσει απέναντί της. «Πρώτα θέλω να ξέρεις ότι έχω ήδη ενεργοποιήσει τους καλύτερους δικηγόρους. Θα μηνύσουμε τη διαδικτυακή πύλη για παραβίαση ιδιωτικότητας και δημοσίευση διαστρεβλωμένων πληροφοριών για ανήλικο». Η Ελένη κούνησε το κεφάλι της. «Δεν είναι αυτό που με ανησυχεί, Αλέξανδρε.
Είναι ο αντίκτυπος που θα έχει αυτό στη Σοφία, στον Λέοντα. Οι άνθρωποι θα με κοιτάζουν και θα βλέπουν μια εξαιρετική γυναίκα που θυσίασε τα πάντα για να φροντίσει ένα παιδί που δεν ήταν βιολογική της ευθύνη. Συμπλήρωσε σκύβοντας για να πιάσει τα χέρια της. Ελένη, μην αφήσεις αυτές τις τοξικές αφηγήσεις να σε μολύνουν, αλλά διάβασε στα σχόλια. Αυτά που λένε οι άνθρωποι που δεν σε γνωρίζουν, που δεν ξέρουν τίποτα για τη ζωή σου ή για αυτά που έχεις περάσει. Ο Αλέξανδρος έσφιξε τα χέρια της δυνατότερα, αλλά υπάρχει ένα μεγαλύτερο πρόβλημα. Το Διοικητικό Συμβούλιο του Ομίλου Μαυρόπουλου βρίσκεται σε αναταραχή. Η Ελένη ένιωσε το στομάχι της να βουλιάζει. «Θέλουν να φύγω». Δεν ήταν ερώτηση, αλλά ο Αλέξανδρος επιβεβαίωσε με ένα διστακτικό νεύμα. Κάποια μέλη ανησυχούν για την εικόνα της εταιρείας, για τον αντίκτυπο στις μετοχές. Προτείνουν έκανε παύση εμφανώς απογοητευμένος. «Να τερματίσω το συμβόλαιό σου και να βρω μια πιο κατάλληλη λύση για τον Λέοντα». Η Ελένη απέσυρε τα χέρια της από τα δικά του, νιώθοντας ένα ξαφνικό κρύο. «Καταλαβαίνω, αλλά αρνήθηκα». Η σταθερότητα στη φωνή του την εξέπληξε. «Είσαι το καλύτερο πράγμα που συνέβη στον Λέοντα από πάντα. Δεν θα θυσιάσω την ευημερία του γιού μου λόγω εικασιών κουτσομπολίστικων, εντύπων ή ανησυχιών για την αγορά μετοχών». Η Ελένη ένιωσε δάκρυα να σχηματίζονται, αλλά τα συγκράτησε. «Αλέξανδρε, δεν θέλω να σου προκαλέσω προβλήματα ή στον Όμιλο. Ίσως είναι καλύτερα να απομακρυνθώ για λίγο μέχρι να ηρεμήσουν τα πράγματα». «Όχι». Σηκώθηκε, περπατώντας προς το παράθυρο. Με την πλάτη γυρισμένη προς εκείνη, συνέχισε. «Ελένη, πρέπει να είμαι ειλικρινής μαζί σου. Αυτό που ξεκίνησε ως επαγγελματική σχέση άλλαξε. Για μένα τουλάχιστον». Η καρδιά της επιτάχυνε. «Αλέξανδρε». Γύρισε, τα μάτια του συναντώντας τα δικά της, με μια ένταση που την έκανε να κρατήσει την αναπνοή της. Τη νύχτα του δείπνου, πριν από το τηλεφώνημα της Σοφίας, ήμουν έτοιμος να πω κάτι σημαντικό. Ότι έχεις ξυπνήσει μέσα μου συναισθήματα που νόμιζα ότι είχαν πεθάνει εδώ και πολύ καιρό. Ότι όταν είσαι κοντά ο Λέων και εγώ νιώθουμε ολοκληρωμένοι. Ελένη σηκώθηκε επίσης, ανίκανη να παραμείνει καθισμένη μπροστά σε αυτή τη δήλωση. Αυτό είναι τρέλα. Είμαστε από εντελώς διαφορετικούς κόσμους. Κόσμους που συναντήθηκαν για κάποιο λόγο. Έκανε ένα βήμα προς το μέρος της. «Δεν πιστεύω στις συμπτώσεις, Ελένη. Το ότι έσωσες τον Λέοντα σε εκείνο το καφέ, το ότι ξανασυναντηθήκαμε στον χορό, όλα αυτά φαίνονται μέρος κάποιου μεγαλύτερου σχεδίου». Πριν προλάβει να απαντήσει, επίγοντα χτυπήματα ακούστηκαν στην πόρτα. Ήταν ο Κώστας, ο προσωπικός βοηθός του Αλέξανδρου. «Κύριε, συγγνώμη για τη διακοπή, αλλά μόλις λάβαμε ένα τηλεφώνημα από το σχολείο του Λέοντα. Είχε μια νευρική κατάρρευση κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Προφανώς κάποιος συμμαθητής του έδειξε την είδηση στο κινητό του και έγινε εξαιρετικά ταραγμένος, φωνάζοντας ότι δεν θα πάρουν την Ελένη μακριά». Η Ελένη έφερε το χέρι στο στόμα της, τρομοκρατημένη. «Θεέ μου, πηγαίνω να τον φέρω», δήλωσε ο Αλέξανδρος, ήδη παίρνοντας τα κλειδιά του αυτοκινήτου. «Έρχομαι μαζί σου», είπε η Ελένη ακολουθώντας τον. Η διαδρομή μέχρι το Διεθνές Σχολείο στα βόρεια προάστια έγινε με τεταμένη σιωπή. Όταν έφτασαν, οδηγήθηκαν στο ιατρείο, όπου βρήκαν τον Λέοντα καθισμένο σε ένα κρεβάτι με κόκκινα μάτια από το κλάμα, αγκαλιάζοντας τον δεινόσαυρο Λούτρινο, αυτόν που η Ελένη του είχε δώσει την πρώτη μέρα της δουλειάς της. Βλέποντάς την, το αγόρι έβγαλε μια κραυγή και έτρεξε προς το μέρος της, πιάνοντας τα πόδια της με εκπληκτική δύναμη. «Δεν μπορείς να φύγεις. Υπόσχεσαι ότι δεν θα φύγεις», οικέτευε μεταξύ λυγμών. Η Ελένη έσκυψε αγκαλιάζοντας τον σφιχτά. «Λέων, κοίταξε με, θυμάσαι την υπόσχεσή μας. Δεν θα φύγω ποτέ χωρίς να πω αντίο. Αλλά ο Πέτρος είπε ότι θα φύγεις γιατί ο μπαμπάς δεν σε θέλει πια στο σπίτι. Το έδειξε στο κινητό του». Ο Αλέξανδρος παρενέβη, γονατίζοντας δίπλα στους δύο. «Αυτό είναι ψέμα, γέ μου. Η Ελένη δεν πηγαίνει πουθενά, εκτός αν το θέλει. Και ακόμα κι αν μία μέρα χρειαστεί να φύγει, θα είναι πάντα μέρος της οικογένειάς μας». Η λέξη «οικογένεια» εωρήθηκε μεταξύ τους γεμάτη νοήματα. Αφού ηρέμησαν τον Λέοντα και μίλησαν με τη διευθύντρια του σχολείου, αποφάσισαν να τον πάρουν στο σπίτι. Στο αυτοκίνητο, το αγόρι επέμενε να καθίσει στη μέση, κρατώντας σφιχτά τα χέρια της Ελένης και του Αλέξανδρου, σαν να φοβόταν ότι αν άφηνε
Ένας από τους δύο θα μπορούσε να εξαφανιστεί. Όταν έφτασαν στο ρετυρέ, ο Λέων είχε τελικά αποκοιμηθεί, εξαντλημένος από τον συναισθηματικό στρόβιλο. Ο Αλέξανδρος τον κουβάλισε μέχρι το δωμάτιο και η Ελένη τον βοήθησε να αλλάξει τη σχολική στολή με άνετες πιτζάμες. Εργάζονταν σε αθόρυβο συγχρονισμό, σαν να το έκαναν αυτό μαζί για χρόνια. Με τον Λέοντα τακτοποιημένο επέστρεψαν στο σαλόνι. Η Ελένη έλεγξε το κινητό της και βρήκε δεκάδες αναπάντητες κλήσεις από τη Σοφία και τη Λιδία. «Πρέπει να τηλεφωνήσω στη Σοφία. Πρέπει να είναι τρομοκρατημένη με όλα αυτά». Ο Αλέξανδρος έγνεψε καταφατικά. «Χρησιμοποίησε το γραφείο μου για να έχεις ιδιωτικότητα. Θα ετοιμάσω ένα τσάι για μας». Η Ελένη χαμογέλασε αδύναμα μπροστά στην αντιστροφή των ρόλων. Ήταν πάντα εκείνη που ετοίμαζε τσάι, για να ηρεμήσει τον Αλέξανδρο μετά από στρεσογόνες μέρες στο γραφείο. Στο γραφείο πληκτρολόγησε τον αριθμό της Σοφίας που απάντησε με το πρώτο κουδούνισμα. «Ελένη, επιτέλους, τρελαίνομαι εδώ. Όλο το σχολείο είδε την είδηση, όλοι σχολιάζουν. Ανάσε, βαθιά Σοφία, είμαι καλά. Ο Λέων είχε μια κρίση στο σχολείο, αλλά τώρα είναι καλύτερα». «Και εσύ, πώς το αντιμετωπίζεις όλο αυτό?» Η Ελένη αναστέναξε, παρατηρώντας από το παράθυρο καθώς η βροχή άρχιζε να πέφτει ξανά πάνω από την Αθήνα. «Μπερδεμένη. Όλα συμβαίνουν πολύ γρήγορα». Είπε κάτι. «Για εσάς τους δύο». «Σοφία, είδα πως σε κοιτάζει η Ελένη. Στο νοσοκομείο όταν ήρθε να με επισκεφθεί. Δεν είναι το βλέμμα ενός εργοδότη προς μια υπάλληλο». Η Ελένη έκλεισε τα μάτια, θυμούμενη τα λόγια του Αλέξανδρου λίγα λεπτά νωρίτερα. «Είναι περίπλοκο». Απάντησε μόνο σε ένα πράγμα. «Σου αρέσει?» «Όχι, ως αφεντικό, αλλά ως άνδρας». Η ερώτηση αιωρήθηκε στον αέρα για μερικά δευτερόλεπτα πριν η Ελένη απαντήσει με χαμηλή φωνή. «Ναι». «Τότε πολέμησε για αυτό», είπε η Σοφία με εκπληκτική ωριμότητα. «Πέρασε στη ζωή σου φροντίζοντας εμένα, βάζοντας τα προβλήματά μου πάνω από τα δικά σου. Ίσως τώρα να είναι η ώρα να σκεφτείς και σένα». Αφού έκλεισε, η Ελένη παρέμεινε ακίνητη, αφήνοντας τα λόγια της Σοφίας να αντιχούν στο μυαλό της. Όταν επέστρεψε στο σαλόνι, βρήκε τον Αλέξανδρο, καθισμένο στον καναπέ, να κοιτάζει δύο φλιτζάνια τσάι που δεν είχε αγγίξει κανείς. «Πώς είναι η Σοφία?» ρώτησε, σηκώνοντας το βλέμμα. «Ανήσυχη, αλλά αντιμετωπίζει καλά την κατάσταση. Είναι δυνατή. Όπως εσύ». Ο Αλέξανδρος έδειξε τη θέση δίπλα του. «Έλα, πρέπει να ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας». Η Ελένη κάθισε, διατηρώντας μια ασφαλή απόσταση. «Αλέξανδρε, όλο αυτό είναι συντριπτικό. Οι ειδήσεις, η αντίδραση του Λέοντα, τα λόγια σου στο γραφείο, χρειάζομαι χρόνο για να τα επεξεργαστώ». Εκείνος έγνεψε καταφατικά, σεβόμενος τον χώρο της. «Καταλαβαίνω. Αλλά θέλω να ξέρεις ότι ανεξάρτητα από το τι θα συμβεί μεταξύ μας, η θέση σου εδώ με τον Λέοντα είναι εξασφαλισμένη. Δεν θα επιτρέψω σε κουτσομπολιά ή εταιρικές πιέσεις να παρέμβουν σε αυτό. Κι αν εγώ...» Η Ελένη δίστασε, μαζεύοντας θάρρος για την πιο δύσκολη ερώτηση. «Κι αν κι εγώ νιώθω κάτι για σένα, τι γίνεται τότε?» Το συμβούλιο, ο τύπος, ο κόσμος εκεί έξω, όλοι θα το δούνε ως επιβεβαίωση των πιο χυδαίων υποψιών τους. Ο Αλέξανδρος άπλωσε το χέρι του, αγγίζοντας απαλά το πρόσωπό της. «Τότε θα το αντιμετωπίσουμε μαζί, μέρα με τη μέρα». Εκείνη τη στιγμή, με τη βροχή να χτυπάει τα παράθυρα και τον απαλό ήχο της αναπνοής του Λέοντα να έρχεται από το μόνιτορ του μωρού, η Ελένη ένιωσε κάτι να σπάει μέσα της, εκείνο το προσεκτικά χτισμένο τείχος, μεταξύ λογικής και συναισθήματος, μεταξύ καθήκοντος και επιθυμίας. Γέρνοντας, αργά τα χείλη της συνάντησαν αυτά του Αλέξανδρου σε ένα απαλό διστακτικό φιλί, που γρήγορα μετατράπηκε σε κάτι βαθύτερο, πιο αληθινό. Ένα φιλί που φαινόταν αναπόφευκτο από τη στιγμή που ξανασυναντήθηκαν στον χορό. Αυτό που δεν ήξερε κανένας από τους δύο ήταν ότι, ενώ επέτρεπαν στον εαυτό τους εκείνη τη στιγμή ευαλωτότητας, η καταιγίδα έξω ήταν απλώς ένα προήμιο για τις προκλήσεις που επρόκειτο να έρθουν, γιατί καθώς το μηντιακό σκάνδαλο εξαπλωνόταν, άνθρωποι με δικά τους συμφέροντα κινούνταν στις σκιές αποφασισμένοι να χωρίσουν αυτό που η μοίρα είχε ενώσει. Το Διοικητικό Συμβούλιο του ομίλου Μαυρόπουλου είχε συγκεντρωθεί στον 50 όροφο του εταιρικού πύργου στη Λεωφόρο Κηφισίας. 12 άνδρες και 3 γυναίκες
Όλοι με επίσημο ένδυμα παρατηρούσαν με διάφορες εκφράσεις, καθώς ο Αλέξανδρος στεκόταν όρθιος μπροστά στο τραπέζι από φημέ γυαλί. «Είμαι εδώ για να ενημερώσω, όχι για να συμβουλευτώ», δήλωσε, με ελεγχόμενη αλλά σταθερή φωνή. «Θα πάρω άδεια 6 μηνών από την εκτελεστική προεδρία. Ο ξάδερφός μου, Ραφαήλ Μαυρόπουλος, θα αναλάβει προσωρινά υπό την εποπτεία μου από απόσταση». Ένας ψίθυρος διέτρεξε την αίθουσα. Ο Ευάγγελος Παπαδόπουλος, το παλαιότερο μέλος του Συμβουλίου, ήταν ο πρώτος που μίλησε. «Αλέξανδρε, να είσαι λογικός. Αυτή η μηντιακή κρίση θα περάσει, αλλά το να εγκαταλείψεις το τιμόνι στη μέση της καταιγίδας είναι απερίσκεπτο. Όλα αυτά εξαιτίας αυτής της κοπέλας». Ο Αλέξανδρος πήρε μια βαθιά ανάσα, ελέγχοντας τον εκνευρισμό του. «Αυτή η κοπέλα, όπως την αποκαλείς, έχει όνομα Ελένη Καρβούνη. Και όχι, δεν εγκαταλείπω τίποτα. Αναδιοργανώνω τις προτεραιότητές μου». Οι μετοχές έπεσαν 3 ποσοστιαίες μονάδες από τη διαρροή των φωτογραφιών, επιχειρηματολόγησε η Δήμητρα Κοντού, οικονομική διευθύντρια. «Οι επενδυτές είναι νευρικοί με αυτή την αστάθεια στην προσωπική σου ζωή. Αυτό που με εκπλήσει», αντέτεινε ο Αλέξανδρος, «είναι ότι κανείς σε αυτή την αίθουσα δεν φαίνεται να ανησυχεί για την ψυχική υγεία του γιού μου. Ο Λέων είχε 3 κρίσεις άγχους την τελευταία εβδομάδα. Η ψυχολόγος του συνέστησε να τον απομακρύνουμε προσωρινά από το σχολείο. Γι' αυτό πρωτίστως χρειάζομαι αυτή την άδεια». Η σιωπή που ακολούθησε διακόπηκε από μια απροσδόκητη φωνή. Η Λιδία Παπαδοπούλου, πρόσφατα προαχθήσα σε διευθύντρια ειδικών έργων και που συμμετείχε στην πρώτη της συνεδρίαση του Συμβουλίου, σηκώθηκε. «Αν μου επιτρέπετε», άρχισε προσαρμόζοντας τα γυαλιά της με κόκκινο σκελετό, «πιστεύω ότι αγνοούμε μια σημαντική ευκαιρία εδώ». Όλα τα βλέμματα στράφηκαν προς εκείνη, συμπεριλαμβανομένου του Αλέξανδρου, που δεν έκρυβε την έκπληξή του. Γνώριζε τη Λιδία μόνο επιφανειακά, ξέροντας ότι ήταν ικανή και προστατευόμενη του Ευάγγελου, του θείου της, αλλά ποτέ δεν την είχε δει να τοποθετείται τόσο δυναμικά. «Ποια ευκαιρία, δεσποινής Παπαδοπούλου?» ρώτησε η Άννα Στεφάνου, ανώτερη αντιπρόεδρος. Η εικόνα του ομίλου Μαυρόπουλου πάντα συνδεόταν με την επιχειρηματική επιτυχία, την καινοτομία. Αλλά λείπει ένα ουσιαστικό συστατικό στους σημερινούς καιρούς, η ανθρωπιά. Η Λιδία, προβάλλοντας κάποια γραφήματα στη μεγάλη οθόνη. Πρόσφατα στοιχεία δείχνουν ότι το 76% των καταναλωτών της γενιάς Z και το 65% των millennials προτιμούν μάρκες με σαφή κοινωνικό σκοπό. Ο όμιλος επενδύει σε κοινωνικούς σκοπούς, ναι, αλλά αυτοί γίνονται αντιληπτοί ως πλήσιμο εικόνας, όχι ως γνήσια δέσμευση. Ο Ευάγγελος Παπαδόπουλος συνοφριώθηκε. Και αυτό σχετίζεται με το τρέχον πρόβλημα του Αλέξανδρου επειδή δεν είναι πρόβλημα, είναι ευκαιρία. Η Λιδία χαμογέλασε με αυτοπεποίθηση. Η Ελένη Καρβούνη μεγάλωσε μόνη της μια έφηβη, με χρόνια νεφρική ανεπάρκεια, εργαζόμενη σε πολλαπλές δουλειές, χωρίς επαρκή κρατική υποστήριξη. Αντιπροσωπεύει χιλιάδες Έλληνες σε παρόμοια κατάσταση. Αν ο όμιλος υποστηρίξει δημόσια τον Αλέξανδρο αυτή τη στιγμή και κυρίως χρησιμοποιήσει τη δημοσιότητα για να ξεκινήσει μια πρωτοβουλία εστιασμένη σε νεφροπαθείς και τους φροντιστές τους, μετατρέπουμε μια μηντιακή κρίση σε ένα κίνημα γνήσιου κοινωνικού αντικτύπου. Μια σκεπτική σιωπή κατέλαβε την αίθουσα. Ο Αλέξανδρος παρατηρούσε τη Λιδία με νέο ενδιαφέρον, οπότε γι' αυτό η Ελένη μιλούσε τόσο καλά. Για αυτήν η φίλη είχε όραμα και θάρρος. «Ενδιαφέρον», παραδέχτηκε η Άννα μετά από λίγες στιγμές, «αλλά επικίνδυνο. Η τρέχουσα αφήγηση είναι ότι εξαπατήθηκε από μια καιροσκόπο. Πώς να αντιστρέψουμε αυτό?» «Δείχνοντας την αλήθεια», απάντησε η Λιδία απλά. «Η Ελένη δεν είναι καιροσκόπος. Είναι μια εξαιρετική γυναίκα που μεταμόρφωσε τη ζωή του Λέοντα. Οι άνθρωποι λατρεύουν μια απίθανη ιστορία αγάπης, ειδικά όταν υπάρχει ένα παιδί στη μέση. Και τι γίνεται με το ψέμα για την αδερφή? Τα κουτσομπολίστικα έντυπα κάνουν πανηγύρι με αυτό», επιχειρηματολόγησε ο Ευάγγελος. «Η Ελένη δεν είπε ποτέ ψέματα», παρενέβη ο Αλέξανδρος, ανίκανος να συγκρατηθεί. «Μεγάλωσε τη Σοφία από την ηλικία των 11 ετών. Το κορίτσι είναι αδερφή της σε όλες τις πλευρές που πραγματικά έχουν σημασία». «Ακριβώς», συμφώνησε η Λιδία. «Και αυτή είναι μια ισχυρή αφήγηση για την οικογένεια που επιλέγουμε, για την αγάπη που υπερβαίνει τους βιολογικούς δεσμούς».
κάτι με το οποίο πολλές ελληνικές οικογένειες μπορούν να ταυτιστούν. Η συνάντηση συνεχίστηκε για άλλες 2 ώρες, με επιχειρήματα να ζυγίζονται, στρατηγικές να σκιαγραφούνται. Στο τέλος επιτεύχθηκε ένας συμβιβασμός. Ο Αλέξανδρος θα έπαιρνε την άδειά του, με την προϋπόθεση ότι θα διατηρούσε στρατηγική εποπτεία. Η Λιδία θα ηγείτο μιας ομάδας εργασίας για την ανάπτυξη του Ινστιτούτου Υποστήριξης Νεφροπαθών, που θα έφερε το όνομα της Σοφίας. Όταν ο Αλέξανδρος έφυγε από τον εταιρικό πύργο, ένιωθε παράξενα ελαφρύς. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, οι επαγγελματικές του αποφάσεις ευθυγραμμίζονταν με τις προσωπικές του ανάγκες. Έμενε μόνο να μοιραστεί τα νέα με την Ελένη. Τη βρήκε στο διαμέρισμα στο Περιστέρι, φροντίζοντας τη Σοφία που είχε επιπλοκές μετά την τελευταία αιμοκάθαρση. Η έφηβη κοιμόταν στον καναπέ σκεπασμένη με ένα πολύχρωμο πλεκτό που η Ελένη είχε πλέξει κατά τη διάρκεια των μακρών ωρών αναμονής στο νοσοκομείο. «Πώς είναι?» ρώτησε ο Αλέξανδρος με χαμηλή φωνή, φιλώντας απαλά το μέτωπο της Ελένης. «Καλύτερα. Η γιατρός είπε ότι είναι φυσιολογικό να έχει αυτές τις διακυμάνσεις, αλλά...» Η Ελένη δίστασε, δαγκώνοντας το χείλος της. «Αλέξανδρε, χρειάζεται τη μεταμόσχευση σύντομα. Το όνομά της ανέβηκε στη λίστα λόγω της πρόσφατης επιδείνωσης, αλλά μπορεί να περάσουν ακόμα μήνες». Εκείνος έγνεψε καταφατικά καθισμένος δίπλα της στο μικρό τραπέζι της κουζίνας. «Έχω μερικά νέα που μπορεί να βοηθήσουν». Καθώς ο Αλέξανδρος ανέφερε τα γεγονότα της συνάντησης, η Ελένη άκουγε με αυξανόμενη προσοχή, ειδικά όταν έμαθε για τον ρόλο της Λιδίας. «Δεν μπορώ να πιστέψω ότι το έκανε αυτό», είπε συγκινημένη. Η Λιδία πάντα είχε μεγάλα όνειρα, αλλά να αντιμετωπίσει ένα εταιρικό συμβούλιο τέτοιου επίπεδου ήταν εξαιρετική, επιβεβαίωσε ο Αλέξανδρος. Μετέτρεψε μια κρίση σε ευκαιρία με μαεστρία και το πιο σημαντικό, θα ηγηθεί της ανάπτυξης του Ινστιτούτου Σοφία. Η Ελένη κάλυψε το στόμα της με τα χέρια της. Ινστιτούτο Σοφία σοβαρά, εστιασμένο στην υποστήριξη νεφροπαθών και των φροντιστών τους, με αρχική χρηματοδότηση 50 εκατομμυρίων και συνεργασία με τα κύρια κέντρα νεφρολογίας της χώρας. Δάκρυα αναβλύζουν στα μάτια της Ελένης. Αυτό θα μπορούσε να βοηθήσει τόσους πολλούς ανθρώπους, τόσες οικογένειες που αντιμετωπίζουν αυτό που αντιμετωπίζουμε εμείς. Ο Αλέξανδρος πήρε τα χέρια της στα δικά του. «Και υπάρχουν περισσότερα. Θέλω να είσαι η εκτελεστική διευθύντρια του Ινστιτούτου». «Εγώ». Η Ελένη γούρλωσε τα μάτια της. «Αλέξανδρε, δεν έχω εκπαίδευση γι' αυτό. Δεν θα ήξερα από πού να αρχίσω». «Έχεις κάτι πολύ πιο πολύτιμο από οποιοδήποτε δίπλωμα. Πραγματική εμπειρία. Γνωρίζεις από πρώτο χέρι τις προκλήσεις, τις ανάγκες. Μπορείς να μάθεις τα υπόλοιπα και θα έχεις όλη την απαραίτητη υποστήριξη». Χαμογέλασε χαϊδεύοντας το πρόσωπό της. «Επιπλέον, δεν έχω γνωρίσει ποτέ κανέναν τόσο αποφασιστικό και ικανό όσο εσύ». Ο ήχος σελίδων που γυρίζονται διέκοψε τη συζήτηση. Γύρισαν και είδαν τη Σοφία, τώρα ξυπνητή, να ξεφυλίζει ένα τετράδιο με φθαρμένο εξώφυλλο. «Σοφία, πόσο καιρό είσαι ξύπνια?» ρώτησε η Ελένη σκουπίζοντας γρήγορα τα δάκρυά της. «Αρκετό για να ακούσω για το Ινστιτούτο», απάντησε η έφηβη με ένα αδύναμο χαμόγελο. «Νομίζω ότι είναι μια καταπληκτική ιδέα». Ο Αλέξανδρος σηκώθηκε πλησιάζοντας τον καναπέ. «Πώς αισθάνεσαι?» «Σαν να με έχει πατήσει φορτηγό, αλλά θα επιβιώσω». Η Σοφία σήκωσε το τετράδιο. «Έψαχνα κάτι για να σου δείξω». «Τι είναι αυτό?» ρώτησε η Ελένη, παρατηρώντας την αποφασιστική έκφραση της αδερφής της. «Το ημερολόγιό μου. Γράφω σε αυτό από τότε που με πήρες υπό την προστασία σου». Η Σοφία έδωσε το τετράδιο στον Αλέξανδρο. «Θέλω να το διαβάσεις». Η Ελένη φάνηκε ανήσυχη. «Σοφία, είσαι σίγουρη? Αυτό είναι πολύ προσωπικό». «Είμαι». Η έφηβη κοίταξε κατευθείαν τον Αλέξανδρο. «Αν πρόκειται να γίνεις μέρος της ζωής μας, πρέπει να καταλάβεις όλα όσα έχει κάνει η Ελένη για μένα. Πρέπει να ξέρεις ποια είναι στα αλήθεια». Ο Αλέξανδρος δέχτηκε το τετράδιο με σεβασμό, κατανοώντας το βάρος της χειρονομίας. «Είσαι σίγουρη ότι μπορώ να το διαβάσω?» «Όχι όλο τώρα, αλλά ξεκίνα από την καταχώρηση που είναι σημειωμένη με το μπλε χαρτάκι». Ο Αλέξανδρος άνοιξε στη σελίδα που υποδείχθηκε και άρχισε να διαβάζει σιωπηλά. Η γραφή της Σοφίας, αρχικά παιδική και ακανόνιστη, διηγούνταν την ιστορία της ημέρας που η Ελένη έλαβε την είδηση
της αποδοχής της στο Πανεπιστήμιο Αθηνών στο τμήμα νοσηλευτικής. Η Ελένη έκλαψε όταν άνοιξε τα αποτελέσματα. Ήταν το όνειρό της από πάντα, αλλά όταν το είπε στη μητέρα μου, εκείνη απλώς είπε ότι δεν θα μπορούσε πλέον να μείνει μαζί μου κατά τη διάρκεια της αιμοκάθαρσης, ότι είχε άλλες υποχρεώσεις. Εκείνο το βράδυ άκουσα την Ελένη να κλαίει στο δωμάτιό της. Την επόμενη μέρα μου είπε ότι είχε αποφασίσει να αναβάλει το πανεπιστήμιο, ότι έπρεπε να δουλέψει περισσότερο για να μας συντηρήσει. Ποτέ δεν της είπα ότι ξέρω πως εγκατέλειψε το όνειρό της για χάρη μου. Ο Αλέξανδρος σήκωσε τα μάτια του, συναντώντας το βλέμμα της Ελένης, που φαινόταν παγωμένη στη θέση της. «Ποτέ δεν μου το είπες αυτό», είπε απαλά. «Δεν ήταν σημαντικό», απάντησε εκείνη, αποφεύγοντας το βλέμμα του. Η Σοφία έδειξε μία άλλη σελίδα. Συνέχισε. Η επόμενη καταχώρηση, με ημερομηνία σχεδόν 2 χρόνια αργότερα, περιέγραφε τη νύχτα που η Ελένη λιποθύμησε από εξάντληση μετά από 3 συνεχόμενες βάρδιες. Ο γιατρός είπε ότι είχε σοβαρή ανεμία και εξάντληση. Χρειαζόταν ξεκούραση, καλύτερη διατροφή. Αλλά πώς αν όλα τα χρήματα πηγαίνουν στα φάρμακά μου? Σήμερα, ενώ κοιμόταν στο νοσοκομείο, βρήκα αποδείξεις ενεχειροδανιστηρίου στην τσέπη του μπουφάν της. Πούλησε το κολλιέ της γιαγιάς της, τη μόνη οικογενειακή ανάμνηση που είχε. Για μένα. Πάντα για μένα. Ο Αλέξανδρος συνέχισε να διαβάζει σελίδα μετά σελίδα τη σχολαστική καταγραφή μιας ζωής θυσιών, ανιδιοτελούς, αγάπης, σιωπηλής δύναμης. Την ιστορία της Ελένης μέσα από τα μάτια της Σοφίας. Όχι την εξειδανικευμένη εκδοχή για δημόσια κατανάλωση, αλλά την ομή αλήθεια, με τις νύχτες αϊπνίας, τα κρυμμένα δάκρυα, τις μικρές και μεγάλες παραιτήσεις της. Όταν τελικά έκλεισε το ημερολόγιο, τα μάτια του ήταν υγρά. «Ελένη», είπε με πνιγμένη φωνή, «είσαι το πιο εξαιρετικό άτομο που έχω γνωρίσει ποτέ». Εκείνη κούνησε το κεφάλι της άβολα με τον έπαινο. «Απλά έκανα αυτό που έπρεπε να γίνει». «Όχι». Ο Αλέξανδρος πλησίασε, κρατώντας το πρόσωπο της ανάμεσα στα χέρια του. «Έκανες πολύ περισσότερα από όσα θα έκανε η πλειοψηφία των ανθρώπων. Πολύ περισσότερα από όσα θα είχα εγώ το θάρρος να κάνω». Η Σοφία παρακολουθούσε τη σκηνή με ικανοποιημένο χαμόγελο. «Τώρα καταλαβαίνεις γιατί είναι τόσο ξεχωριστή». «Το ήξερα πάντα», απάντησε ο Αλέξανδρος χωρίς να απομακρύνει τα μάτια του από την Ελένη. «Από την πρώτη στιγμή. Απλώς δεν φανταζόμουν το βάθος». Εκείνο το βράδυ, αφού η Σοφία αποκοιμήθηκε ξανά και ο Αλέξανδρος αποχώρησε με την υπόσχεση να επιστρέψει την επόμενη μέρα, η Ελένη κάθισε στο μικρό μπαλκόνι του διαμερίσματος, ατενίζοντας τα φώτα της πόλης. Το τηλέφωνό της δονήθηκε με ένα μήνυμα από τη Λιδία. «Λυπάμαι που δεν σε προειδοποίησα για τη συνάντηση. Ήθελα να είμαι σίγουρη πριν δημιουργήσω προσδοκίες. Αλλά πέτυχε. Το όνειρό μας να βοηθήσουμε ανθρώπους όπως η Σοφία θα γίνει πραγματικότητα, φίλοι μου. Και καλύτερα με εσένα επικεφαλής. Καληνύχτα, αύριο αρχίζουμε να σχεδιάζουμε το μέλλον». Η Ελένη χαμογέλασε, νιώθοντας μια παράξενη γαλήνη παρά την αναταραχή των πρόσφατων γεγονότων. Το μέλλον, που πάντα της φαινόταν ένας στενός και προκαθορισμένος δρόμος, τώρα άνοιγε σε δυνατότητες που ποτέ δεν τολμούσε να ονειρευτεί. Κοίταξε την πόρτα του δωματίου, όπου η Σοφία κοιμόταν, σκεπτόμενη πόσο είχε αλλάξει η ζωή τους από την ημέρα που ακόμα έφηβη ανέλαβε την ευθύνη για ένα παιδί που δεν ήταν δικό της από αίμα, αλλά που είχε γίνει το κέντρο του σύμπαντός της. Και τώρα αυτό το σύμπαν επεκτηνόταν για να συμπεριλάβει τον Λέοντα με την αγάπη του για τους δεινόσαυρους και την ανάγκη του για ασφάλεια, και τον Αλέξανδρο με την εξωτερική του δύναμη και την εσωτερική του ευαλωτότητα, με την αποφασιστικότητά του και το βλέμμα του που την έκανε να νιώθει για πρώτη φορά στη ζωή της πραγματικά ορατή. Δεν θα ήταν εύκολο. Ο τύπος θα συνέχιζε να εικάζει, οι άνθρωποι θα συνέχιζαν να κρίνουν, εμπόδια θα προέκυπταν. Αλλά κάτι είχε αλλάξει θεμελιωδώς. Η Ελένη δεν ήταν πλέον μόνη στον αγώνα. Και απλώς ίσως η μοίρα να επέστρεφε τελικά αυτό που είχε δώσει τόσο γενναιόδωρα για τόσο καιρό. Αγάπη, υποστήριξη και την ευκαιρία να είναι ευτυχισμένη, χωρίς να χρειάζεται να απαρνηθεί τον εαυτό της. Με αυτή την παρηγορητική σκέψη, η Ελένη αποκοιμήθηκε στην καρέκλα του μπαλκονιού, νανουρισμένη από τον μακρινό θόρυβο της πόλης και το όνειρο ενός καλύτερου αύριο, όχι μόνο για εκείνη και τη Σοφία, αλλά για όλες τις οικογένειες που όπως αυτές πολεμούσαν καθημερινά ενάντια σε ασθένειες,
προκαταλήψεις και αντιξοότητες, οπλισμένες μόνο με την πιο ισχυρή και μεταμορφωτική από τις δυνάμεις, την ανιδιοτελή αγάπη. Ένα χρόνο αργότερα, το μέγαρο των Κέδρων έλαμπε κάτω από τον έναστρο ουρανό της Αθήνας. Η ίδια σκάλα που κάποτε είχε γίνει μάρτυρας της ταπείνωσης της Ελένης, τώρα ήταν διακοσμημένη με λευκές ορχιδέες και απαλό φωτισμό που οδηγούσε τους καλεσμένους στο εσωτερικό. Ο ετήσιος φιλανθρωπικός χορός του ομίλου Μαυρόπουλου, φέτος με θέμα αναγέννηση, ήταν το πιο περιζήτητο γεγονός της κοινωνικής περίοδου. Στα παρασκήνια, η Ελένη ρύθμιζε το μικρόφωνο που ήταν διακριτικά προσαρμοσμένο στο φόρεμά της. Ένα απλό, αλλά κομψό μοντέλο, σε βαθύ μπλε, τόνο, σχεδιασμένο ειδικά για εκείνη από έναν ανερχόμενο Έλληνα σχεδιαστή. Τα μαλλιά της, τώρα πιο μακριά, ήταν πιασμένα σε έναν χαμηλό κότσο που αναδείκνυε τα κομψά ζαφυρένια σκουλαρίκια, δώρο του Αλέξανδρου για την επέτειο των 6 μηνών του Ινστιτούτου Σοφία. «Νευρική?» ρώτησε η Λιδία, πλησιάζοντας με 2 ποτήρια ανθρακούχο νερό. Τους τελευταίους μήνες η φίλη είχε γίνει θεμελιώδης πυλώνας τόσο για το Ινστιτούτο όσο και για τον Όμιλο Μαυρόπουλου, όπου τώρα κατήχε επίσημα τη θέση της Διευθύντριας Κοινωνικής Ευθύνης. «Λίγο», παραδέχτηκε η Ελένη αποδεχόμενη το ποτήρι, «ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα ήμουν εδώ ως τελετάρχης, ειδικά σε αυτό το μέρος. Ποιητικό, έτσι?» Η Λιδία χαμογέλασε. «Η ίδια σκηνή όπου προσπάθησαν να σε ταπεινώσουν τώρα θα είναι εκεί που όλοι θα σε χειροκροτούν όρθιοι». Η Ελένη ήπιε μια γουλιά νερό, παρατηρώντας την αυξανόμενη κίνηση από την οθόνη που έδειχνε την κύρια αίθουσα. Προσωπικότητες από την πολιτική, επιχειρηματίες, διασημότητες και, το πιο σημαντικό, διακεκριμένοι γιατροί και ερευνητές από τον τομέα της νεφρολογίας, συγκεντρώνονταν για την εκδήλωση που σε μόλις ένα χρόνο είχε γίνει σημείο αναφοράς στη συγκέντρωση πόρων για υγειονομικούς σκοπούς. «Η Σοφία είναι έτοιμη?» ρώτησε ελέγχοντας το ρολόι. «Ναι, και απόλυτα εκθαμβωτική. Εκείνο το πράσινο φόρεμα της πήγε τέλεια». Η Ελένη χαμογέλασε, σκεπτόμενη πώς η ζωή της Σοφίας είχε μεταμορφωθεί τον τελευταίο χρόνο. Μετά από μήνες αγωνιώδους αναμονής, ένας συμβατός δότης είχε βρεθεί μέσω του νέου επιταχυνόμενου προγράμματος μεταμοσχεύσεων που εφαρμόστηκε από το Ινστιτούτο. Η εγχείρηση, που πραγματοποιήθηκε 6 μήνες πριν, ήταν επιτυχής. Τώρα, στα 17 της χρόνια, η Σοφία επιτέλους βίωνε μια φυσιολογική εφηβεία, ελεύθερη από τις συνεδρίες αιμοκάθαρσης και με ενέργεια να κυνηγήσει τα δικά της όνειρα, το κύριο από αυτά, μια καριέρα στην ψυχολογία για να βοηθήσει νέους με χρόνιες ασθένειες. «5 λεπτά, κυρία Ελένη», ανακοίνωσε ένας από τους διοργανωτές, διακόπτοντας τις σκέψεις της. Η Ελένη έγνεψε καταφατικά, παίρνοντας μια βαθιά ανάσα. Ενστικτωδώς, το χέρι της αναζήτησε το μενταγιόν που φορούσε στο λαιμό της. Ένα μικρό ζαφύρι σε σχήμα σταγόνας, δώρο του Λέοντα, που τώρα ήταν 6 χρονών και είχε επιμείνει να διαλέξει κάτι στο χρώμα των ματιών της Ελένης για να της το χαρίσει την ημέρα της μητέρας. Η ανάμνηση εκείνης της στιγμής, ο Λέων να την αποκαλεί μαμά για πρώτη φορά, ακόμα τη συγκινούσε βαθιά. Δεν υπήρξε επίσημη τελετή ή καμιά δικαστική απόφαση, μόνο η φυσική και αυθόρμητη αναγνώριση ενός παιδιού που είχε βρει στην Ελένη την ανιδιοτελή αγάπη που τόσο χρειαζόταν. «Είναι ώρα», ανακοίνωσε η Λιδία, δίνοντάς της μια γρήγορη αγκαλιά. «Θα τα πας τέλεια, όπως πάντα». Η Ελένη περπάτησε προς το πλάι της σκηνής, από όπου μπορούσε να παρακολουθεί τον Αλέξανδρο να ολοκληρώνει την εισαγωγική του ομιλία. Μετά την άδεια 6 μηνών, είχε επιστρέψει στην προεδρία του ομίλου Μαυρόπουλου με ανανεωμένο όραμα, εφαρμόζοντας σημαντικές αλλαγές στην εταιρική κουλτούρα και στις πολιτικές κοινωνικής ευθύνης. «Και τώρα έχω την τιμή να καλέσω στη σκηνή τη γυναίκα που μεταμόρφωσε όχι μόνο τη ζωή του γιού μου και τη δική μου, αλλά και εκατοντάδων ελληνικών οικογενειών που αγωνίζονται καθημερινά κατά των νεφρικών ασθενειών, τη Διευθύντρια του Ινστιτούτου Σοφία και το πιο εξαιρετικό άτομο που έχω γνωρίσει ποτέ, Ελένη Καρβούνη». Τα χειροκροτήματα αντίχησαν στην αίθουσα καθώς η Ελένη ανέβαινε στη σκηνή. Τα μάτια της συνάντησαν αυτά του Αλέξανδρου, που την παρατηρούσε με ένα μείγμα υπερηφάνειας και αγάπης που ακόμα της έκοβε την ανάσα. Δίπλα του, ο Λέων κομψός, το πρώτο του σμόκιν, χειροκροτούσε ενθουσιωδώς μαζί με τη Σοφία, που κατήχε μία θέση τιμής στην πρώτη σειρά. «Καλησπέρα σε όλους»,
άρχισε η Ελένη εκπλήσοντας τον εαυτό της με την ηρεμία της. Ακριβώς πριν από 1 χρόνο βρισκόμουν στο ίδιο μέρος, αλλά σε πολύ διαφορετικές συνθήκες, μια ευλαβική σιωπή κατέλαβε την αίθουσα. Πολλοί από τους παρευρισκόμενους γνώριζαν την ιστορία της, που είχε γίνει σύμβολο επιμονής και μεταμόρφωσης. Εκείνο το βράδυ ήμουν απλώς μια σερβιτόρα με δανεικό φόρεμα και ένα φαινομενικά αδύνατο όνειρο, να βρω βοήθεια για την αδερφή μου Σοφία, που πάλευε με χρόνια νεφρική ανεπάρκεια. Σήμερα στέκομαι μπροστά σας όχι μόνο ως διευθύντρια ενός Ινστιτούτου που έχει ήδη ωφελήσει περισσότερες από 2.000 οικογένειες σε όλη την Ελλάδα, αλλά κυρίως ως μάρτυρας της μεταμορφωτικής δύναμης, της συμπόνιας και της ευκαιρίας. Η Ελένη έκανε μια παύση, αφήνοντας τα λόγια της να απορροφηθούν. Το Ινστιτούτο Σοφία γεννήθηκε από μια προσωπική κρίση που έγινε δημόσια, αλλά αντί να υποκύψουμε στην εξέταση και στις κρίσεις, επιλέξαμε να μετατρέψουμε εκείνη την εμπειρία σε ένα κίνημα αλλαγής. Σε μόλις 1 χρόνο εφαρμόσαμε προγράμματα ψυχολογικής υποστήριξης για φροντιστές. Επιταχύναμε διαδικασίες μεταμόσχευσης μέσω συμπράξεων δημόσιου ιδιωτικού τομέα και δημιουργήσαμε ένα εθνικό δίκτυο υποστήριξης που συνδέει οικογένειες σε παρόμοιες καταστάσεις. Καθώς μιλούσε εικόνες παιδιών και ενηλίκων που ωφελήθηκαν από τα προγράμματα του Ινστιτούτου, προβάλλονταν στην οθόνη πίσω της. Χαμογελαστά, πρόσωπα, ιστορίες ελπίδας, ζωές που μεταμορφώθηκαν. Καθένα από αυτά τα χαμόγελα αντιπροσωπεύει μια κοινή νίκη, όχι μόνο του Ινστιτούτου, αλλά όλων εσάς που πιστέψατε και επενδύσατε στο έργο μας. Γιατί ο αληθινός σκοπός αυτού του χορού, αυτής της βραδιάς, δεν είναι να γιορτάσουμε αυτά που ήδη κατακτήσαμε, αλλά να δεσμευτούμε για αυτά που πρέπει ακόμα να γίνουν. Η Ελένη στη συνέχεια κάλεσε στη σκηνή 5 νέους που είχαν μεταμοσχευθεί πρόσφατα χάρη στο επιταχυνόμενο πρόγραμμα συμπεριλαμβανομένης της Σοφίας. Η συγκίνηση ήταν αισθητή, καθώς ο καθένας μοιραζόταν σύντομα το ταξίδι του. «Αυτή είναι μόνο και αρχή», συνέχισε η Ελένη μετά τις μαρτυρίες. «Για τον επόμενο χρόνο ανακοινώνω με χαρά ότι ο Όμιλος Μαυρόπουλου, σε συνεργασία με το Υπουργείο Υγείας, θα επενδύσει στην κατασκευή 3 περιφερειακών κέντρων παιδιατρικής νεφρολογίας, εκδημοκρατίζοντας την πρόσβαση σε προηγμένες θεραπείες για παιδιά όλων των κοινωνικών τάξεων». Τα χειροκροτήματα ήταν ενθουσιώδη. Ο Αλέξανδρος, που τώρα είχε ανέβει ξανά στη σκηνή για να σταθεί δίπλα στην Ελένη, σήκωσε το χέρι του ζητώντας σιωπή. «Και υπάρχει ακόμα ένα νέο που θα θέλαμε να μοιραστούμε απόψε», είπε το βλέμμα του συναντώντας της Ελένης με μια σιωπηλή ερώτηση. Εκείνη έγνεψε ελαφρά, δίνοντάς του άδεια να συνεχίσει. «Πολλοί από εσάς παρακολουθήσατε την ιστορία μας μέσω των μέσων ενημέρωσης, αρχικά με εικασίες και σενσασιοναλισμό, αργότερα με μεγαλύτερο σεβασμό και κατανόηση. Κάποιοι αναρωτήθηκαν αν η σχέση μας θα ήταν διαρκείας, αν θα επιζούσε των προκλήσεων 2 τόσο διαφορετικών κόσμων που συναντήθηκαν». Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε, παίρνοντας το χέρι της Ελένης στα δικά του. «Την περασμένη εβδομάδα, σε μια ιδιωτική τελετή, με μόνο τις οικογένειές μας παρούσες, η Ελένη μου έκανε την τιμή να γίνει η σύζυγός μου». Ένας ψίθυρος έκπληξης διέτρεξε την αίθουσα, ακολουθούμενος από θερμά χειροκροτήματα. Ο Λέων και η Σοφία έτρεξαν στη σκηνή ενώνοντας τους 4 τους σε μια οικογενειακή αγκαλιά που καταγράφηκε από τις κάμερες και θα γινόταν αργότερα σύμβολο εκείνης της ιστορικής βραδιάς. «Δεν το είπαμε νωρίτερα», εξήγησε η Ελένη όταν ο θόρυβος μειώθηκε, «επειδή θέλαμε αυτή η στιγμή να αφορά το Ινστιτούτο, τις ζωές που βοηθάμε να μεταμορφωθούν. Αλλά επίσης κατανοούμε τη δύναμη των συμβόλων και των ιστοριών που εμπνέουν». Ο Αλέξανδρος συμφώνησε προσθέτοντας «Η ιστορία μας δεν είναι παραμύθι, είναι ένα πραγματικό ταξίδι με εμπόδια, προκαταλήψεις και προκλήσεις που συνεχίζουν να υπάρχουν. Αλλά είναι επίσης απόδειξη ότι όταν η αγάπη είναι αυθεντική και βασίζεται σε αμοιβαίο σεβασμό, βρίσκει το δρόμο της ανεξάρτητα από τις περιστάσεις». Ο εορτασμός συνεχίστηκε όλη τη νύχτα. Η φιλανθρωπική δημοπρασία ξεπέρασε όλες τις προσδοκίες, συγκεντρώνοντας το διπλάσιο ποσό από το προηγούμενο έτος. Διασημότητες προσφέρθηκαν να βοηθήσουν, επιχειρηματίες ανακοίνωσαν δωρεές και το Ινστιτούτο Σοφία εδραιώθηκε οριστικά ως μεταμορφωτική δύναμη στο σκηνικό της ελληνικής υγείας. Ώρες αργότερα,
Όταν οι περισσότεροι καλεσμένοι είχαν ήδη αναχωρήσει, η Ελένη βρήκε μια στιγμή ηρεμία στο μπαλκόνι του δεύτερου ορόφου του μεγάρου. Παρατηρούσε τα φώτα της πόλης όταν ένιωσε οικία χέρια να τυλίγουν τη μέση της. «Τι σκέφτεσαι?» ρώτησε ο Αλέξανδρος, φιλώντας απαλά το λαιμό της. «Πώς κάνει κύκλους η ζωή», απάντησε, ακουμπώντας το στήθος του. «Πριν από 1 χρόνο έτρεχα σπίτι με το λεωφορείο, ταπεινωμένη και απελπισμένη. Σήμερα είσαι η πιο θαυμαστή γυναίκα σε αυτό τον χορό», συμπλήρωσε ο Αλέξανδρος, «και η πιο αγαπημένη, τουλάχιστον από εμένα και από τα 2 παιδιά που είναι μέσα, καταβροχθίζοντας όλα τα γλυκά που μπορούν να φτάσουν». Η Ελένη γέλασε, γυρνώντας για να τον κοιτάξει. «Είναι περίεργο να σκέφτεσαι ότι όλα ξεκίνησαν με μια πλαστή πρόσκληση για ένα χορό». «Δεν ήταν πλαστή», διόρθωσε ο Αλέξανδρος, χαϊδεύοντας το πρόσωπό της. «Ήταν η σωστή πρόσκληση, απλώς παραδόθηκε με μη συμβατικό τρόπο, όπως όλα στην ιστορία μας. Νομίζω ότι έχεις δίκιο». Η Ελένη χαμογέλασε, φιλώντας τον απαλά. «Πρέπει να επιστρέψουμε στη γιορτή. Σε 1 λεπτό». Ο Αλέξανδρος έβγαλε από την τσέπη του ένα μικρό βελούδινο κουτί. «Ακόμα δεν σου έδωσα το γαμήλιο δώρο μου κανονικά». Η Ελένη άνοιξε το κουτί, αποκαλύπτοντας ένα κομψό βραχιόλι από ζαφύρια και διαμάντια. «Αλέξανδρε, είναι πανέμορφο, αλλά δεν χρειαζόταν να...» «Γύρισέ το», την καθοδήγησε απαλά. Στο εσωτερικό του βραχιολιού μια κομψή επιγραφή. «Για την αληθινή VIP καλεσμένη της ζωής μου». Δάκρυα γυάλισαν στα μάτια της Ελένης, καθώς ο Αλέξανδρος έδαινε το κόσμημα στον καρπό της. «Ευχαριστώ που δεν εγκατέλειψες ποτέ», ψιθύρισε. «Ευχαριστώ που με δίδαξες τι έχει πραγματικά σημασία», απάντησε εκείνος, σφραγίζοντας την υπόσχεση με ένα φιλί. Πίσω στην αίθουσα βρήκαν τη Σοφία και τον Λέοντα απασχολημένους σε μια ζωηρή συζήτηση με τη Λιδία, που φαινόταν να εξηγεί κάτι σημαντικό, χρησιμοποιώντας πολλές χειρονομίες. «Η θεία Λιδία είπε ότι θα έχουμε ένα νέο πρόγραμμα στο Ινστιτούτο», αναφώνησε ο Λέων βλέποντάς τους. «Για παιδιά σαν εμένα, με δεπί». Η Ελένη κοίταξε ερωτηματικά τη φίλη της, που χαμογέλασε. «Φύλαγα την έκπληξη για μετά τον χορό, αλλά αυτή η μικρή ιδιοφυΐα εδώ με έκανε να το πω». Η Λιδία χάιδεψε στοργικά τα μαλλιά του Λέοντα. «Το Συμβούλιο ενέκρινε χθες. Το Ινστιτούτο Σοφία θα επεκταθεί για να εξυπηρετήσει και παιδιά με νευρολογικές και ψυχολογικές διαταραχές. Η εμπειρία που αποκτήσαμε με νεφροπαθείς μπορεί να εφαρμοστεί και σε άλλες χρόνιες καταστάσεις». «Αυτό είναι...» Η Ελένη δεν μπόρεσε να ολοκληρώσει τη φράση, υπερβολικά συγκινημένη. «Ήταν ιδέα του Λέοντα στην πραγματικότητα», εξήγησε η Λιδία. «Μου είπε ότι αν το Ινστιτούτο βοηθάει παιδιά που έχουν προβλήματα στα νεφρά, θα έπρεπε επίσης να βοηθήσει παιδιά που έχουν προβλήματα συγκέντρωσης». Ο Αλέξανδρος έσκυψε, αγκαλιάζοντας τον γιο του με περηφάνεια. «Είσαι πραγματικά λαμπρός, το ξέρεις». Ο Λέων χαμογέλασε, αποκαλύπτοντας το πρόσφατο κενό από το δόντι του. «Η Ελένη πάντα λέει ότι πρέπει να χρησιμοποιούμε τις υπερδυνάμεις μας για να βοηθάμε τους άλλους. Η δική μου υπερδύναμη είναι να έχω καλές ιδέες». Η Σοφία, που παρακολουθούσε τη σκηνή με τρυφερότητα, πρόσθεσε. «Και η δική μου είναι να επιβιώνω από οτιδήποτε. Νομίζω ότι το κάνω καλά, έτσι δεν είναι?» Η Ελένη αγκάλιασε την αδερφή της, θαυμάζοντας τη δύναμη και την ανθεκτικότητά της. Η Σοφία, το εύθραυστο κορίτσι που κάποτε χρειαζόταν συνεχή προστασία, τώρα γινόταν μια δυνατή και ανεξάρτητη νέα, έτοιμη να χαράξει τη δική της πορεία. Εκείνο το βράδυ, καθώς η νεοσύστατη οικογένεια επέστρεφε στο σπίτι, το ρετυρέ που τώρα στέγαζε την Ελένη, τον Αλέξανδρο, τον Λέοντα και τα Σαββατοκύριακα τη Σοφία, η Ελένη αναλογιζόταν το εξαιρετικό ταξίδι που την είχε οδηγήσει ως εκεί. Από το κορίτσι που ανέλαβε ευθύνες πέρα από την ηλικία του, στη γυναίκα που τώρα ηγείτο ενός μεταμορφωτικού οργανισμού. Από τη σερβιτόρα που πάλευε να πληρώσει τους λογαριασμούς, στη σύζυγο ενός από τους πιο ισχυρούς άνδρες της χώρας. Από την απελπισμένη αδερφή που αναζητούσε βοήθεια στη μέντορα που τώρα άπλωνε το χέρι της σε τόσους άλλους. Αλλά πάνω από όλες αυτές τις εξωτερικές μεταμορφώσεις υπήρχε η πιο σημαντική αλλαγή. Η Ελένη είχε μάθει ότι το να φροντίζει τους άλλους δεν σήμαινε απαραίτητα να απαρνείται τον εαυτό της. Ότι ήταν δυνατό να συνδυάσει αγάπη και φιλοδοξία, ευθύνη και προσωπική ευτυχία. Ότι μερικές φορές
Το να επιτρέπεις στον εαυτό σου να δεχθεί βοήθεια ήταν εξίσου σημαντικό με το να προσφέρεις βοήθεια. Και καθώς παρατηρούσε τα φώτα της πόλης από το παράθυρο του αυτοκινήτου, με το κεφάλι του κοιμισμένου λέοντα στην αγκαλιά της και το χέρι του Αλέξανδρου να κρατά το δικό της, η Ελένη ένιωσε μια βαθιά βεβαιότητα ότι, ανεξάρτητα από τις προκλήσεις που θα έρχονταν, ποτέ πια δεν θα αντιμετώπιζε τις καταιγίδες μόνη. Η σερβιτόρα με τα φθαρμένα παπούτσια και ο δισεκατομμυριούχος με τη ραγισμένη καρδιά είχαν βρει ο ένας τον άλλο και στην οικογένεια που έχτισαν μαζί. Κάτι που υπερεύαινε τις κοινωνικές τάξεις, τις προκαταλήψεις και τις προσδοκίες. Μια αγάπη που όχι μόνο μεταμόρφωνε τις δικές του ζωές, αλλά ακτινοβολούσε, αγγίζοντας και βελτιώνοντας τη ζωή τόσων άλλων. Και ίσως αυτή να ήταν η πραγματική μαγεία της ιστορίας τους, όχι το ευτυχισμένο τέλος, αλλά το συνεχιζόμενο ταξίδι μεταμόρφωσης και ανανέωσης. Μια ζωντανή μαρτυρία ότι όταν η αγάπη είναι γνήσια και θαραλέα, όχι μόνο επιβιώνει από τις αντιξοότητες, ανθίζει μέσα από αυτές, γίνεται ισχυρότερη και ομορφότερη με κάθε πρόκληση που ξεπερνιέται. Αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε η ιστορία της Ελένης και του Αλέξανδρου να άγγιξε τις καρδιές σας. Για να συνεχίσετε αυτό το συναισθηματικό ταξίδι, ετοιμάσαμε μια ειδική λίστα αναπαραγωγής με εξίσου συναρπαστικές ιστορίες. Βρείτε την εδώ κάνοντας κλικ αριστερά. Αν σας άρεσε αυτή η αφήγηση, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να αφήσετε το like σας στο βίντεο.